Άρα τον disclaimer. Μμμ. Λοιπόν, για άλλα podcast episode number 8. Ξανά με έναν εκλεκτό προσκεκλημένο, Γιάννης Αλμπέρτης. Τον Λοιπόν, πιο πολύ ζητημένο. Ναι, ναι. άρεσε πολύ το τελευταίο podcast με Γιάννη Αλμπέρτη. Χαίρομαι, φίλε, χαίρομαι. Λοιπόν, Είπαμε τα νέα πολλά μας το είπαμε, ξανά τα. το Γιάννη. Θέλουμε να ξαναπούμε τα νέα μας για τους φίλους μας. By the way, Στέγιο, έχω παράπονο που τον Νίκο. Τον Νίκο τον Αλεβίζο. Λέει να μιλάς πιο καλά ελληνικά. Γιατί Εξαφανισμένος ο Νίκος. δεν καταλαβαίνει τι λες. Εξαφανισμένος. Θα έρθει στη Θεσσαλονίκη. Εγώ τον περίμενα εκεί πρώτα. Εσύ να Να έρθεις. αυτό και εγώ Θεσσαλονίκη. Α, μπράβο. Ωραίος. Λοιπόν, super excited εγώ για το guest posing στη Θεσσαλονίκη. Εδώ έπαιρνα συμβουλές πριν λίγο από τον master του guest posing, Γιάννη Master Chef. Αλμπέρτη. Αλλάζω ιδιότητα, σεφ από εδώ και πέρα. Όχι, σεφ είμαι εγώ. Ό,τι κάναμε, κάναμε. Λοιπόν, Γιάννη, πώς πάει το off-season σου πριν να ξεκινήσουμε το θέμα μας? Είπες έβαλες Είναι- κάρδιο. Ναι. Έτρεχα λίγο στα βουνά, είχε κάτι σκυλιά, φίλε, εδώ που με παίρνουν στο κυνήγι. Είναι ωραία εδώ. Και κάνω κάρδιο με τη βίτσα. Παίρνω βίτσα. Αρφές την πέφτουνε, σου τρώνε, σου δαγκώνουν ένα στράγαλο πριν το πάρεις χαμπάρι, να ξέρεις. Το παρομιλάς. Ναι, ναι. Είχε αγέλες. Και Έξω κάνεις την αεροβική σου δηλαδή, όχι σε διάδρομο. έξω, ρε φίλε, έξω. Έξω, ωραία. Το κάνω λίγο, ρε φίλε, έτσι για την ελαστικότητα της καρδιάς, για την αναδιαμόρφωση, έτσι, ό,τι είναι τώρα. Ό,τι γλιτώσει ο κόλλος μας, φίλε. Κοίτα, Ξεκάθαρα. πάρα πολλοί θεωρούν το cardio σαν fat burning tool στην προετοιμασία σε ένα θερμιδικό έλλειμμα κτλ. Εγώ θεωρώ ότι εάν είσαι βαρύς αθλητής, ίσως να έχει περισσότερο νόημα να έχεις αεροβική στο off-season παρά στο prep. Εγώ πλέον στο prep δεν κάνω καθόλου αεροβική με τα δεδομένα τα δικά μου της αεροβικής, δηλαδή το να βγάλω τους παλμούς μου πάνω από 125-130 beats per minute, να βγω δηλαδή στο διάδρομο να βάλω incline ή σε stairmaster, δεν το κάνω καθόλου σε prep. Κάνω steps δηλαδή μόνο. Χαλαρό περπάτημα, still Doria Gates αυτό το εντελώς χαλαρό, απλά και μόνο για το expenditure. Στοχεύεις, Αεροβική θα βάλω μόνο στοχεύεις μέσω της στο αυτοφαγίας. Τι, Στοχεύεις μέσω της αυτοφαγίας. Το κάνεις fasting δηλαδή το πρωί. μπράβο. Το Ναι, παίζεις έτσι. ναι. Ακόμη και τώρα στο off-season δεν έβαλα καθόλου αεροβική. Έχω κάθε μέρα 10.000 βήματα και απλά το πρωί έχω στάνταρ ένα 20 λεπτό περπάτημα έξω, το οποίο κάνω έντονα. Δηλαδή το κάνω να λαχανιάσω. Τώρα που είμαι βαρύς, εύκολα βγαίνουν και οι παλμοί μου πάνω. Θα το κάνω Αυτό είναι. να με κουράσει, ας το πούμε λίγο. Ναι, Ναι. αυτό είναι το σωστό. Μμμ, μμμ. Κατά τη διάρκεια της προπόνησης λαχανιάζεις. Μετά από βαριά σετς. Ναι. Μπορείς να πεις ότι κόφκεις σου, ας πούμε, δηλαδή εξαντλείται πρώτα το καρδιοαναπνευστικό σου Όχι, πριν να φτάσει όχι, και όχι, αποτυχία. όχι, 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 όχι. Όχι, αλλά η αλήθεια είναι ότι πλέον δεν κάνω higher rep set που θα μου κάνει challenge το καρδιοαναπνευστικό τόσο πολύ. Δηλαδή, max θα κάνω 8-9 επαναλήψεις max. Εκτός σε κάτι πιο απομονωτικό, δηλαδή κανένα leg extension μπορεί να πάω πάνω από 10, αλλά παίζω βαριά, δηλαδή και τα hacks μου θα είναι 6-7 επαναλήψεις, εκεί και τα... Μάγκες, ο κόφτης στο off-season πιστεύω είναι το digestion. Πιστεύω είναι πιο πολύ το πολύ φαΐ και το gut, φίλε, που σε κόβει, Ναι, παρά η πραγματική φυσική κατάσταση. ναι. Καλά, στα πλαίσια της φυσικής κατάστασης είναι και αυτό, νομίζω. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, είναι αυτό. Δεν γίνεται δηλαδή με το που κόψεις το φαΐ μετά από 4 μέρες να είσαι μαραθωνοδρόμος, κυριολεκτικά όμως. Ακριβώς. Απλά ρε φίλε θα σου πω, ας πούμε τώρα εγώ βρίσκομαι σε μια φάση peak του off-season που μου έμειναν άλλες 4-5 εβδομάδες πλαναρισμένες στο push phase, ας το πούμε. Ε, Πριν κάνω την τελευταία θερμιδική αύξηση πριν μια-δυο εβδομάδες ήμουν
περίπου στις 4.200 θερμίδες, training Α, days, χαμηλά. χαμηλά. Για Για μένα, σένα είναι χαμηλά. ναι. Κοίτα, Για, είχα άλλο για ένα... μπιλντέρι του σκότους, φίλε, με τόσα κιλά πάνω από το ύψος είναι χαμηλά. Ναι, ναι. Κοίτα, δεν είμαι και τόσο βαρύς όμως. Δηλαδή, επειδή είμαι κοντός, μιλάμε τώρα είμαι 97 κιλά, δεν είμαι 107. Πάλι η μυϊκή μάζα είναι που παίζει ρόλο όμως. Έχεις δίκιο. Όπως και να έχει, εκεί ήμουν αρκετά άνετος, να σου το πω έτσι με το φαγητό. Έβλεπα όμως ότι είχα στακάρει ρε φίλε εκεί στο βάρος, δηλαδή έπρεπε να γίνει αυτό το abuse σε εισαγωγικά του να πιέσω ακόμα λίγο, να ανεβάσω ακόμα λίγο τις θερμίδες για να πάρω αυτό το έξτρα. Δηλαδή, θεωρώ ότι αν δεν πιεστείς και λίγο στο off-season, δεν θα έρθει αυτό το growth, ρε φίλε. Αυτό που θέλουμε Έχεις δίκιο, εμείς. έχεις δίκιο. Θα σου μια κοφρέτα. Έχεις δίκιο. Τι να κλάσει. Ναι. Ναι. Συμφωνείς δηλαδή? Δεν πρέπει να μένει στιγμή που να νιώσεις πείνα. Ναι, εντάξει, πείνα δεν νιώθω πολύ καιρό τώρα. Και τώρα πεινάω. Κάτι δεν κάναμε καλά. Μάγκες, κάτι δεν κάναμε καλά. Λοιπόν, Ε, πες τελεί μου. Είχα μια συζήτηση το πρωί σήμερα για ένα θέμα με την προπόνηση που να ήθελα να συζητήσουμε εδώ. Εν τότε ερώτησε με έναν παιδί δικό μου που εστιάζει πολλά στα κιλά και στις επαναλήψεις και είπα του ότι ναι μεν προοδευτική επιβάρηση, όμως που λαλούμε ότι και η δύναμη είναι αναλογή της μυϊκότητας αλλά εξαρτάται από άτομο σε άτομο. Να το πω τέτοια απλά για να καταλάβεις τι εννοώ και να μου εξηγήσεις εσύ που και πώς το καταλαβαίνεις. Παράδειγμα, έχει έναν άτομο τώρα που έχει 10 κιλά μυϊκής μάζας. Μπορεί το κεντρικό νευρικό του σύστημα να ενεργοποιήσει και τα 10 κιλά της μυϊκής μάζας έτσι ώστε να εκτελέσουν μια άσκηση να μετακινήσει ένα φορτίο. Μπορεί το ίδιο ένα άλλο άτομο να έχει 12 κιλά μυϊκής μάζας, παραπάνω μυϊκή μάζα, και παράδειγμα το κεντρικό νευρικό του σύστημα να μπορεί να ενεργοποιήσει 6 που είναι τα κιλά μυϊκής μάζας. Αυτομάτως δεν θα μπορεί να σηκώσει το ίδιο φορτίο, αλλά έχει παραπάνω μυϊκότητα. Σαρκοπλασμική μέσω της υπερτροφίας. Γι' αυτό είναι να δεις πολλά άτομα που είναι πολλά πιο μεγάλα, αλλά είναι ανάλογα με τη δύναμη τους. Το πόσο καλά είναι εκπαιδευμένο το CNS να σηκώνει το φορτίο. Και κάπως έτσι του το είχα εξηγήσει. Τι έχεις να πεις στην προοδευτική επιβάρηση σχετικά με τούτο? Αν ισχύει Και εννοείς, εσύ και ο Γιάννης, θέλω και την άποψη. δεν κατάλαβα την ερώτηση. Η ερώτηση είναι πώς ένας άνθρωπος που έχει πιο εκπαιδευμένο CNS μπορεί να σηκώσει παραπάνω φορτίο με πιο λιμική μάζα. Θεωρείς ότι γενετικά του τον ή οφείλεται και από την προπόνηση? Να σου πω. Ναι. Είναι αυτό που είχαμε συζητήσει κοφτά στο προηγούμενο podcast που είχαμε πει με την νευροπλαστικότητα του κεφάλου και με τις νευρομυϊκές προσαρμογές. Πώς μπορεί κάποιος να κάνει χρήση πιο πολύ. Πώς μπορεί κάποιος, να το πούμε απλά, να συνδεθεί. Πώς μπορεί κάποιος που κάνει πολλά χρόνια προπόνηση να έχει καλύτερη νευρομυϊκή προσαρμογή και να μπορεί να κάνει μεγαλύτερη ενεργοποίηση. Αυτό πιστεύω εγώ. Ναι. Είναι η εκπαίδευση αυτή που γίνεται. Ποια λέξη να χρησιμοποιήσω. Ενδόμηχα. Όχι, τέλος πάντων, που γίνεται αυτόματα. Πώς να το καταλάβεις. Με τα χρόνια. Πώς κάποιος μπορεί Είναι να πόσο ο έχει εγκέφαλος μπορεί και εκπαιδεύεται να μπορεί. Είναι η νευροπλαστικότητα του κεφάλου που αποκτάς αυτό το skill που λέγαμε. Ναι. Πιστεύω ότι σε μεγάλο βαθμό παίζει ρόλο και αυτό. Εγώ Τι θεωρώ θα ότι προτείνεις σε έναν ασκούμενο σου για να βελτιωθεί σε αυτό το κομμάτι να κάνει? Αδερφέ, εγώ σου είπα από εργοφυσιολογία δεν είμαι καμιά διάνοια και πάντα μιλάμε με bro science. Οπότε πράγματα που δεν τα ξέρω 100% δεν θέλω να λέω τη γνώμη μου απλά για να την πω. Θέλω να μιλάω για πράγματα που νομίζω ότι τα ξέρω καλά. Οπότε εδώ δεν θα σου πω. Άσε να μιλήσει κάποιο που τα κατέχει καλύτερα. Δεν νομίζω ότι αν δεν δημιουργήσει νευρομυϊκές προσαρμογές και αν δεν αποκτήσει αυτό το skill μπορεί να εξελιχθεί. Τώρα σίγουρα θα υπάρχουν κάποιοι μεθόδοι για αυτό ή μέσω κάποιων άλλων οδών. Αλλά αυτά μας τα πει κανένας άλλος. Εγώ νομίζω ότι είναι κάτι που πρέπει ο αθλητής να έχει την πρόθεση ο ίδιος, να έχει τη θέληση, να προσπαθεί να συγκεντρώνεται, να κάνει και να εξελίσσεται, ρε φίλε, μέσα στον χρόνο. μπράβο. Να είναι παρόν στην προπόνηση. Να μην Ναι. πετάει. Και να Αυτό δώσει, αυτό και να απλά. δώσει χρόνο. Και να δώσει χρόνο σε αυτό. Ναι, αλλά να έχει πρόθεση. Θέλω την κάθε Ναι. επανάληψη να την κάνει με πρόθεση. Ναι, ναι, Με ναι. πραγματική πρόθεση. Να την κάνει σαν Μπράβο. να έχει βίτσιο, σαν να θέλει να καταστρέψει τον εαυτό του. Μπράβο. Έχει πρόθεση. Ναι, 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 Να ναι, προσπαθεί να κλειδώνει και να το κάνει με πρόθεση, όχι ναι.
και έχω δει σε αθλητές δικούς μου που είναι ήδη πολύ μεγάλοι σε μυϊκότητα, όταν κάνουν αυτό, να βλέπουν πάρα πολύ μεγάλη πρόοδο. Πάρα πολύ μεγάλη πρόοδο. Ό,τι και να σου κάνει προπονητή, αδερφέ, είναι μερικοί άνθρωποι που δεν έχουν την πρόθεση. Δεν ξέρω αν σα έχει τύχει. Ναι. Μου έχει τύχει εμένα πολλές φορές εγώ να το θέλω και περισσότερο από αυτούς. Ακριβώ αυτό συμβαίνει. Ειδικά στην Και λε τι προπόνηση. να κάνω, να σου ανοίξω το κεφάλι, να στο βάλω μέσα με το Ναι, ζόρι. ρε. Δεν μπορώ. Ναι, ακριβώς. Ε, Το να προσπαθείς παραπάνω στην προπόνηση είναι αγάπη για την προπόνηση ή αγάπη για πρόοδο ή συνδυασμός Και τα δύο είναι, ρε bro. και τα δύο. Οπότε αν υστερεί κάπου στο ένα από τα δύο δεν βγαίνει. Δηλαδή πρέπει και να αγαπάς την πρόοδο και να αγαπάς την προπόνηση. Και σαν έξτρα θα πω να έχει και έναν ψυχαναγκασμό. Βοηθάει μερικέ φορέ, δεν πειράζει. Μπορεί να μην τα περνάει καλά αυτό, να το βιώνει άσχημα, αλλά η δουλειά μα γίνεται. Ο ψυχαναγκασμό πολλέ φορέ. Διάσταση ψυχαναγκασμού για την πρόοδο. Ναι, το αποτέλεσμα μετράει, θα πω εγώ. Πολλέ φορέ έχω βγάλει τρέλα έτσι πάνω στι προπονήσει. Ανά τα χρόνια. Και να Λοιπόν, γυρνάω σπίτι και να έχω ενοχές. θέλω, επειδή ήδη η ώρα είναι 7.30 και ξέρετε ότι κοιμάμαι με τις κότες, θέλω να μιλήσουμε full για το correlation που υπάρχει με το bodybuilding. Βασικά, αν μπορούμε να κάνουμε bodybuilding και να έχουμε καλή υγεία. Δεν θα πω longevity, δεν θα πω μακροζωία, για να μην το χέσουμε. Θέλω να μιλήσουμε λίγο για αυτό το που θεωρώ είναι χρέος μας, σε αυτό το podcast να το πούμε. Ε, Λίγο για το health part στο κομμάτι του bodybuilding, ρε φίλε. Από τα λάθη που έχουμε κάνει ε, και να δώσουμε έτσι μερικά παραδείγματα προς αποφυγή ίσως, λάθη που έχουμε κάνει εμείς, μερικές συμβουλές σε αυτό το κομμάτι. Και θα ήθελα να ξεκινήσω λίγο με μια ερώτηση. Ποιου θεωρείτε ότι είναι χρέος να προσέχει περισσότερο την υγεία του? Ο αθλητής ή ο προπονητής? Θέλω να πω ότι έχουμε δει πάρα πολλοί αθλητές να κάνουν υπερτροφολογίες, να κάνουν τέλος πάντων λάθος πράγματα για την υγεία τους. Πώς χωρίζεται λίγο το responsibility? Έφυγε ο Γιάννης. Τώρα να πεις. Ναι. Ε, Ποιο νομίζεις ότι είναι παραπάνω χρέος? Εξαρτάται σε τι φάση είναι. Αλλά μπορώ να πω ότι πολύ χρέος πιάνει ο προπονητής, γιατί να πω και να προσθέσω και κάτι παράλληλα. Εν Μμμ. τότε μπορεί κάποια markers να τα ελέγχεις, δηλαδή το blood pressure σου, τα health markers σου, την καρδία σου, έχει πράγματα που φαίνονται όμως, που μπορεί να γίνει κάτι ξαφνικά. Εννοείς Ενώ, σαν αθλητής να τα ελέγχεις. ναι, σαν αθλητής ας πούμε, να το πω από την αρχή. Γιάννη, ας πούμε τώρα, άμα τα health markers σου έχει κάποια πράγματα που μπορούμε να τα ελέγξουμε. Health markers, την αρτηριακή μας πίεση, ακτινογραφίες, κοκαρδίες κλπ. Έχει και πράγματα όμως που δεν φαίνονται. Δηλαδή που μπορεί να προκύψει κάτι ξαφνικά, έστω και αν τα ελέγχεις τα πάντα. Ναι, σωστά. Μπορεί να τύχει το πράγμα. Ναι, αλλά που Εμένα, ωραία. θέλεις να καταλήξεις στο Θέλω ποιος να έχει καταλήξω ότι μέρος της ευθύνης? Εμένα είναι τούτη η ερώτηση μου. Ποιος στην τελική έχει μεγαλύτερο μέρος ευθύνης? είσαι Εγώ εσύ που και σαν πιάνεις ένα παιδάκι. αθλητής κάνω κάτι, ή ο προπονητής που θα με βάλει να κάνω 2 γραμμάρια τεστοστερόνη? Είσαι εσύ και πιάνεις ένα παιδάκι, το οποίο τώρα είναι να ξεκινήσει. Πρώτη του φορά. Ενώ να μπει on. Ναι, Εσύ είσαι υπεύθυνο να έχεις κάποια πράγματα να του πεις να πάει να κάνει. Τώρα αν τα κάνει σωστά, ή όχι, συμφωνούμε. ναι, δηλαδή πρέπει να του ζητήσεις. Δεν μπορεί να ξέρει κοινός, πρέπει να κάνω το πράγμα και το πράγμα. Πρέπει να πάω να δω έναν καρδιολόγο. Ναι, Εσύ εμένα οφείλεις να το ζητήσεις. συμφωνώ. Οφείλεις σαν προπονητής να καθοδηγήσεις σωστά. Και αν δεν ξέρεις, να μην παίρνεις ευθύνη. Ναι, Ναι. αλλά ο αθλούμενος είναι OK
το να με. Γιατί ήρθαν κοντά μου άτομα, ρε φίλε, οι οποίοι είχαν μεγάλα θέματα λόγω τη χρήση. Τη οποία χρήση ένα προπονητή του έβαλε να την κάνουν. Οι συγκεκριμένοι αθλητές δεν φέρουν κανέναν μερίδιο ευθύνη για το ότι δεν εμελετήσαν το συγκεκριμένο αντικείμενο και δεν ξέρουν τι κάνουν. Για τα δικά μου δεδομένα, θεωρώ ότι είναι 50-50 το responsibility. Το χρέος είναι 50-50 είναι, ρε φίλε. όχι μόνο 50-50. πάνω στον προπονητή. Δηλαδή, θυμώνω που πολλές φορές ο Μαλάκας έβαλε με ένα κάμω το ένα και λέω τους πάντα, μην μου ξαναπείτε για τον προηγούμενο σας τον προπονητή. Ήταν επιλογή σας να δουλέψετε με τον συγκεκριμένο άνθρωπο και είναι Μπράβο. χρέος σου να ξέρεις τι πάει να κάνεις. Και ξέρεις γιατί. Και ξέρεις γιατί. Γιατί πλέον το ποιοι ασχολούνται και είναι λίγο έτσι, ασχολούνται πιο εξονυχιστικά με το Hellface, είναι ψιλογνωστό. Κακά τα ψέματα. Οπότε, αν πας και μου επιλέγεις κάποιον που ξέρεις ότι εκ των πραγμάτων, εκ των προτέρων, Μπράβο. ή δεν υπάρχει, ας πούμε, Είναι είναι λίγο θολό το καμικάζι, τοπίο, ναι, είναι θολό το μπράβο. τοπίο, παίρνεις ένα ψηλό ρίσκο. Δηλαδή από εκεί ξεκινάει. Γιατί σου λέω άλλος και που ξέρω εγώ ότι είναι προπονητής και που ξέρω εγώ. Εντάξει, ρε φίλε, δεν υπάρχει. Εντάξει, βάσει πιθανότητων πας. Και κάτι το Εξαρτάται από ποια οποίο. οπτική το βλέπεις. Εννοώ Εντάξει, εγώ δεν έχει σωστό και λάθος, δηλαδή και ο Στέκιος είναι σωστός. όχι, εγώ απάντησα το από την πλευρά του προπονητή. Τώρα, αν μου πεις εγώ πώς θα θυκιάλεα τον προπονητή μου, ναι, προφανώς, Τούτη να θέλα. τούτη θα ήταν Καταλάβεις. η επόμενη μου ερώτηση. Ναι. Βασικά το επόμενο θέμα που θέλω λίγο να θίξουμε. Όχι μόνο ποιος έχει το responsibility, αλλά τι, τι βλέπεις σε έναν προπονητή για να τον επιλέξεις όσον αφορά το health κομμάτι και ας πούμε για εμένα, εάν ξεκινήσεις με έναν προπονητή και δεν σου ζητήσει ιστορικό του τι έχεις κάνει, αιματολογικές αναλύσεις, πρόσφατες εννοείται, όχι πριν ένα χρόνο, ε, αν είσαι ήδη χρήστης και δεν σου πει ο ίδιος πήγαινε πιάσε έναν πιεσόμετρο, έναν blood glucose monitor, κάποια πράγματα τέτοια, τρέξε φύγε. Θεωρώ είναι red flag του να μην ασχοληθεί καθόλου με το health κομμάτι και να σου συνταγογραφήσει κύκλων κτλ. Να σου πω κάτι πάνω σε αυτό. Πώς ξέρεις αρχικά με ποιο προπονητή θα πας. Δεν είναι μόνο αυτό. Είναι πολλές συμμαρτυρίες. Είναι πάρα πολλές συμμαρτυρίες. Δεν ξέρω αν σας έχει τύχει να πάτε να βοηθήσετε αθλητή. Καταρχάς, δεν ασκούμε ιατρική. Μ' αρέσει να βάζω 300 disclaimer. Εγώ μ' αρέσει αυτό να το κάνω από πάντα. Ρίχνουμε το σπόρο, λέμε τη γνώμη μας και θα πάει αυτός να συνεννοηθεί με τον εκάστοτε, με τον όποιον γιατρό και ό,τι είναι. Εμένα μου έχει τύχει πάρα πολλές φορές, μετά από εφόσον ρώτησαν τη γνώμη μου να την πω, να ξεκινήσουμε να κάνουμε prep και να καταλήξουμε οι άνθρωποι να μπαίνουν και να κάνουν χειρουργία και διάφορα άλλα πράγματα, επειδή ανακάλυψα εγώ ήμουν η αφορμή που μπήκαν σε σειρά εξετάσεων και ανακάλυψαν πράγματα και να λένε, έχω ακούσει πολλές φορές να λέει ο γιατρός, αυτός ο άνθρωπος που στο είπε είναι χρυσός. Μπράβο, όποιο και να είναι. Και να ντρέπεται όλο να το πει μου το είπε ο προπονητή μου, γιατί ρε φίλε, ο γιατρός τι γίνεται εδώ πέρα, ξέρω εγώ. Είναι, φίλε, μην αρχίσω και σου λέω περιστατικά ένα προς ένα. Θα ήθελα να μάθω, ας πούμε, κανένα Έναν παράδειγμα. 38, ας πούμε. Τα έχουν γράψει στα σχόλια, έχουν μπει, τα έχουν γράψει και σε άλλα podcast. Αδερφέ, έχω πιάσει άνθρωπο, είδα κανείς. Το πιο απλό, ζήτησα αντι-TPO, αντι-TG. Θηροειδικά αντισώματα. Ναι. Είδα το ένα αντίσωμα υψηλό, λέω κάτσε να ψαχτούμε για κανένα χασιμότο. Κάνε του λέω ένα περιχογράφημα θηροειδούς. Είχε νόσο του Grave, είχε ένα άλλο πράγμα του Graves. Είχε διωγγωμένο πολύ το θηροειδή κτλ. Ψαχτήκαμε από εδώ, ψαχτήκαμε από εκεί. Είχε κακοήθειες. Ναι, Είχε όζους οι οποίοι ήταν έτοιμοι. Αυτός ο άνθρωπος, ρε φίλε μου, ήρθε από έναν άλλο προπονητή. Πρόσεχε την υγεία του πολύ αυτός ο άνθρωπος. Και έλεγε: δεν θέλω να μπω σε αναβολικά και τέτοια. Και του είπαν: για να μην μπλέξεις με το σύστημα, το ανδρολογικό, IGF αυξητική του πάνε με το καλημέρα. Θα πάρεις full. Αυτός ο άνθρωπος ήταν σε προκαρκινική φάση. Ό,τι δεν έπρεπε να πάρει. Του στείλανε για βιοψία, φαντάζομαι, και τον βρήκαν. Είχε, ξέρεις, εστιακές αλλοιώσεις δυνατές. Του αφαίρεσαν, ναι. Έκανε ολική αφαίρεση και είναι μια χαρά άνθρωπος, συνεχίζει τη αν ζωή ήταν του. οπουδήποτε αλλού, ο όγκος δεν θα ανιχνευόταν.
με την ανάλυση που Αδερφέ, κάνετε. πήγαμε, όταν κάνει ο απεικονιστής κάποιες τέτοιες, έχει την εμπειρία και βλέπει κάποια χαρακτηριστικά. Και σου λέει από τιτανώσεις, εκείνα τα άλλα, στην ηχογένεια, νομιογένεια, νομιογενείς τέτοια. Και βλέπει μέσω του περιεχογραφήματος και τον προδιαθέτη σου λέει: Ρε φίλε, κάτσε να κάνω μια βιοψία. Βλέπει κάποια χαρακτηριστικά. Και έτσι και το βρήκαμε. Κατάλαβες. Ούτε κάποιο δείκτη καρκινικό ήταν ανεβασμένο, ούτε τίποτα, φίλε. Εντάξει, νέο άνθρωπο, του έτυχε. Τώρα πρόσφατα, πολύ πρόσφατα, αυτό έγινε πριν 15 μέρες, τον κλασικό, τον υπέρηχο άνω κάτω κοιλία ζήτησα. Γιατί είχαμε λίγο χολελιθρίνη ανεβασμένη. Ο άνθρωπο είχε έρθει από άλλο προπονητή που έκανε κακοποίηση. Είχε τρασταμινάσεις πάρα πολύ ψηλέ. Σε σημείο που εντάξει, τις είδα και λέω. Πόσο ψηλές πρέπει να Για τις... τα δικά μου δεδομένα, ρε φίλε, ήταν γάμα. Ξέρω εγώ. Είχε 2,50 την 300 ας SGPT. πούμε, 300. 2,50, ήταν 2,50, αλλά αυτό που με ανησύχησε ήταν η γάμα GT του ήταν στα 55. Α, και αυτό, ναι. Αυτό με ανησύχησε. Με ανώτατο όριο το 50. Ξεκινήσαμε από εκεί, λέω καμιά λιπόδη διεύθυνση θα έχει, γιατί γάμα GT ξέρεις και τα λοιπά πολλές φορές ανεβαίνει στους builders και τα λοιπά. Μμμ. Disclaimer ξανά, δεν κάνουμε τους γιατρούς, τη γνώμη μας λέμε, bro science και τα λοιπά. Θέλω να τα λέω συνέχεια. Πολλοί κόσμος που βλέπει αυξημένη γάμα GT και ασχολείται με το bodybuilding για πολλούς και διάφορους λόγους, το πρώτο που πρέπει να κοιτάξει είναι η λιπόδης διεύθυνση. Γιατί ακούω πολλούς να το αναφέρουν και σου λένε: Μα δεν έχω πάρει ώρα, δεν έχω κάνει. Ξέρετε τώρα για ποιους λόγους γίνεται αυτό και λοιπόν το είπα με το bodybuilding. Τέλος πάντων, τον έστειλε για περιχογράφημα άνω κάτω κοιλίας. Λέω: Άμα δω τίποτα περίεργα, θα το στείλω και για ελαστογραφία. Να δω λίγο τι γίνεται, μήπως έχει είναι σε κάποια είνωση, μήπως πάει να δημιουργηθεί σε αρχικά στάδια και τέτοια. Το οποίο δεν θα φανεί αλλιώς. Το μυαλό μου πήγε αλλού. Και πηγαίνοντα εκεί που κυνηγούσαμε, πήγαμε για ορτίκι και βγάλαμε μπεκάτσα. Βρήκαμε πέτρα στη χολή. Ήταν έτοιμος, φίλε, να πάθει μεγάλη ζημιά. Του λέει ο γιατρός: Φίλε, 2 μέρες, 3 θα ήτανε. Θα πάθαινες μεγάλη ζημιά. Είχαν ανέβει και οι χολελιθρίνες πάρα πολύ και όλα αυτά. Του λέει ο φίλος που στάπε, του λέει: Έσως. Και μπήκε κατευθείαν χειρουργείο χθες. Αυτός ο άνθρωπος είχε ένα mentality. Σου λέει: Ήμουνα στον τάδε τη διπλανή πόρτα και μου βάζα αυτά. Θα πάω στον Αλιμπέρτη, θα μου πει παραλατώσα. Ήρθε πολύ φτιαγμένο. Να γίνω τώρα που έρχεται καλοκαίρι. Ήρθε έτοιμος. Ναι, η κλασική περίπτωση βλάβη. Ναι. Και στον κόσμο που μας ακούει κιόλα, το λέω κιόλα, μην μπαίνω στη δικασία και το λέω έναν έναν. Αν τύχει και μας θυμίσουν και ακούσουν το podcast, μην μου έρχεστε καθόλου. Δεν θέλω, μην μου έρχεστε σπασμένοι. Βασικά, ελάτε, μήπως και μπορώ να σας βοηθήσω. Αλλά όσοι νομίζετε ότι θα έρθετε εδώ και θα πάμε. Φίλε, δεν έχω καλύτερό μου να έρχονται άνθρωποι να τους πιάνω από το μηδέν. Από hell face, όλοι μου έρχονται σπασμένοι στα θέματα τους. Αλλά να σου πω, Όταν πλατώσουν, όταν τα έχουν πάρει όλα και πλατώσουν σωματικά, έρχονται σε μένα, όχι για να τους βοηθήσω με την υγεία τους, για να τους πάω παραπέρα. Ναι. Και λέω: Ρε μαλάκα, σε μένα βρίσκεται. Εννοείται ότι με τη μία το πρώτο που τους λέω βγείτε από τα φάρμακα κατευθείαν, ξέρω εγώ. Δεν έχει δεύτερη. Το ξέρω. Και πολλοί με παρατάνε για αυτό το λόγο. Και εμένα είναι το χειρότερο μου να φτιάχνω μαλακίες άλλων, αλλά θα σου πω ότι μια-δυο περιπτώσεις που έχω, οι οποίοι ξεκινήσαμε και ήρθαν κοντά μου, ρε φίλε, με χάγια υγεία και τα φτιάξαμε και είδαν και πρόοδο στο σώμα τους. Τους βλέπω τώρα και χαίρομαι και έμειναν πιστοί σε Αυτό μένα. συμβαίνει και σε μένα, ρε φίλε. Ναι, εντάξει, αλλά κάπου. Αλλά έχει γίνει κάπου, ξέρεις. Ναι, Δηλαδή, δεν θέλω. Λίγο να βάλουν το μυαλό του από μόνοι του να σκέφτονται, ρε φίλε. ναι, ναι. Δηλαδή, με βλέπουν ποιο είμαι, ξέρουν, α πούμε, κτλ. Μου έρχονται πλατωμένοι, τερματισμένοι με 3 οξυμεθολώνες και έρχονται σε μένα και σε τι ελπίζουν. Θα του πω: Κάντε 5. Ναι. Και θέλω να πω γιατί μετά δυσαρεστείσαι που σε διώχνω. Δεν σε διώχνω. Σου λέω: Ή θα κάνει αυτό για να συνεργαστούμε και αρνούνται γιατί δεν θέλουν να βγουν από τα φάρμακα. Και μιλάνε με τον άλλον που του λέει: OK, σε αυτό. Είναι κάποιοι προπονητές που δέχονται τα πρωτόκολλα τα ακραία, ρε φίλε, και δεν του νοιάζει. Ναι, έχεις δίκιο. Έτσι, μην με κατηγορείς μετά, ρε μπρο. Δηλαδή, έχω και αυτό, ξέρεις. Ναι. Λοιπόν, πες μου λίγο, Γιάννη, τι θεωρείς, να μπούμε έτσι λίγο στα πιο πρακτικά, τι θεωρείς είναι χρέος ενός αθλητή που obviously κάνει χρήση φαρμακοδιαγέρσης να προσέχει? Εντάξει, είναι γνωστά αυτά τα πάντα, ρε φίλε. Τα Είναι, καρδιαγκιακά. είναι γνωστά. Νομίζω είναι καλά να τα αναφέρουμε.
να τα πω σε τίτλους, να τα πιάσουμε ένα-ένα. Είναι, φίλε, πάρα πολλά, δεν ξέρω τώρα. Ξέρεις. Δηλαδή, ορθά κοφτά, εντάξει, οκ, μεταβολικά, καρδιαγγειακά, Απ' τα νεφρική πιο, λειτουργία, Πιο συνηθισμένα. απ' τα συνολική πιο, φλεγμονή, απ' τα πιο αρτηριακή πίεση. βασικά. Αυτά ήθελα να πούμε. Δηλαδή, να ξεκινήσουμε από τα βασικά. Αρτηριακή πίεση θεωρώ είναι number one το να μην έχεις υπέρταση και να κρατάς την αρτηριακή σου πίεση σε καλά επίπεδα. Είχαμε... Λοιπόν, ε, τα στεροειδή κάνουν μια πολυσυστηματική επιβάρυνση. Πολλά από αυτά τα φάρμακα τα οποία χρησιμοποιούν κάποιοι για να διορθώσουν κάποιες συγκεκριμένες πτυχές, συγκεκριμένες παραμέτρους, έχουν πάρα πολλές πλειοτροπικές δράσεις. Αυτές, σε πολλές περιπτώσεις, είναι πολύ πιο ωφέλιμες ή αν όχι πιο ωφέλιμες, είναι το άλλο 50% της δράσης τους. Δεν είναι πήρα μόνο ένα φάρμακο για την πίεση και μου έπεσε η πίεση και τα λύσα όλα. Έχει πολλές πλειοτροπικές δράσεις το ERB. Έχει, είναι κατά της προφλεγμονής. Έχει προεινωτικές. των ενώσεων. Κατά των ενώσεων. Είναι κατά. Σε προεινωτικές καταστάσεις. Και σε καρδιά και σε νεφρούς και ενδοαγγειακά και ενδοαγγειακά. Έτσι. Όλα αυτά είναι πολύ χρήσιμα. Το μυοκάρδιο, η ίνωση ας πούμε, η ελαστικότητα, μπλοκάροντας τον AT1 υποδοχέα μέσω του συστήματος αγκιοτενσίνης δρενίνης, προσφέρει πολλά παραπάνω από μια απλή πτώση της πίεσης. Οπότε δεν μπορούμε να πούμε ρίξε την πίεσή σου και ο άλλος να πάει να πάρει ένα άλλη γενιά αντιπερτασικό, να πάει να πάρει έναν ανταγωνιστή διάβλου ασβεστίου, που δεν λέω ότι είναι κακή. Και αυτά δουλεύουν καλά με το afterload της καρδιάς. Οκ, αλλά δεν είναι ERB, ρε φίλε. Έτσι. Οπότε θέλουμε τις πλειοτροπικές σου δράσεις. Η μετφορμίνη. Που θα έλεγα εγώ, συγγνώμη που σε διακόπτω, στο κομμάτι της αρτηριακής πίεσης που καλό είναι να ξέρουμε ότι αυτό είναι το silent killer. Καλά, ναι, ξεκαθαρά. Ε, δηλαδή συστήνουμε και ξαναλέμε το disclaimer, δεν είμαστε γιατροί, αλλά θεωρούμε ότι θα Τη ήταν... γνώμη μας λέμε, φίλε. Ναι, Bro science. ακριβώς. Bro science. Καθαρά bro science. Όποιος θέλει ακούει και γελάει, όποιος δεν θέλει πάει, βλέπει άλλο podcast. Θα λέγαμε και σε κάποιον ο οποίος κάνει χρήση φαρμακοδιέγερσης, αλλά για τον ΑΒΓ λόγο η αρτηριακή του πίεση είναι καλή, να χρησιμοποιήσει ένα ARB σαν την τελμισαρτάνη για παράδειγμα. Εγώ τι θα έκανα, Αυτές όχι τις- να χρησιμοποιήσει. Λοιπόν, εγώ λοιπόν θα χρησιμοποιούσα Ναι, μπράβο. κάποιο ARB σε πάρα πολύ μικρή δόση για τις πλειοτροπικές του δράσεις. Ωραίος. Εντάξει, ξεκάθαρα. Θα χρησιμοποιούσα κάποιο είδους, αν όχι κανονική στατίνης, ίσως μέσω της μονακολίνης κάπα, αν δεν είχα πολύ LDL, ή ίσως κάποια στατίνης που δεν κάνει ραβδομιόλυση, εκτός από τη δράση της στην LDL, για τις πάρα πολύ δυνατές πλειοτροπικές δράσεις κατά της φλεγμονής, που μπορεί, ας πούμε, σε ένα βαθμό, φίλε, να το πω τώρα, είναι λίγο θαραλέο. Μπορεί λίγο η αθυρωματική πλάκα σε μικρό βαθμό, φίλε, να αναστραφεί. Σε μικρούς βαθμούς. Με τη χρήση Με σταδίων. όλα αυτά. Ναι. Γιατί όλα αυτά δουλεύουν συνεργικά. Μμμ. Όπως είναι μπιβολόλη που ενισχύει, ενώ το παίρνεις για το heart rate, μέσω του νητρικού οξυδίου και άλλων μηχανισμών, έχει αντιεινωτική, αντιφλεγμονώδη και όλες αυτές τις δράσεις παντού σε όλα τα συστήματα και ενδοαγγειακή προστασία σε έναν βαθμό. Σωστά. Η μετφορμίνη, όπου όλα αυτά, όταν λέμε αυτές τις προστασίες, μιλάμε ότι πιάνει και τον εγκέφαλο, γιατί τα φάρμακα διαπερνούν. Μπράβο. Εντάξει. Θα ήθελα να μιλήσουμε και γι' αυτό. Αγκία είναι εκεί. Και υπάρχει και νευροτοξικότητα παντού. Πολλές πλειοτροπικές δράσεις. Ναι, στατίνη, μονακολίνη κάπα, αν κάποιος δεν θέλει να χρησιμοποιήσει στατίνη, όπου ας πούμε είναι συστατικό μιας κανονικής στατίνης. Η minimum δόση αυτής της στατίνης είναι τα 10 mg. Η μονακολίνη κάπα βγαίνει σε 3 mg συνήθως. Μμμ. Εγώ χρησιμοποιώ 6. Άμα νιώσω, ας πούμε, ότι στο μυϊκό σύστημα κάτι δεν πάει καλά, μπορώ να το γυρίσω σε πιτάβα στατίνη. Ναι. Δεν λέμε ότι αυτό το πράγμα, Ή να μειώσεις δοσολογία ή το κρατάς... άμα το παρακάνεις, είναι υπερβολική. Κοίτα, οι αποδεδειγμένες πλειοτροπικές δράσεις των στατίνων και όλα αυτά στις μελέτες είναι συνήθως σε μεγαλύτερες δόσεις.
Έτσι. Αλλά αν δεν υπάρχει ανάγκη, δεν θα κάτσει τώρα να πλακωθεί στατίνες εφόσον δεν το έχει ανάγκη. Μμμ. Εντάξει. Αυτή είναι η γνώμη μου. Σωστά. Για το ERB πολλοί θα σου πούν γιατί να πάρω εφόσον η αρτηριακή μου πίεση είναι Μα το εντάξει εξηγήσαμε. Το εξηγήσαμε. και θα πεις εσύ όλα αυτά που προανέφερες. Τι μα τι να πάρει, ρε φίλε, αφού παίζει με τη φωτιά. Καταρχάς, ωραία, μιλάμε για μια κακή πολυφαρμακεία. Ο κόσμος κανονικά, αν μπορεί να είναι υγιής χωρίς αυτά, να το κάνει. Όμως παίζει ήδη με τη φωτιά, αδερφέ. Ακριβώς. Είσαι άνθρωπος που ανατινάζεσαι. Φίλε, παίρνει τον πιστόλι και τεινάζει τα μυαλά σου μόνο σου. Χρησιμοποιεί τρεμπολόνι, χρησιμοποιεί αναβολικά. Η πολυφαρμακεία σε πείραξε. Σωστά. Εάν μπορεί να σου Ακριβώς. γλιτώσει μερικά χρόνια από τη ζωή σου, αδερφέ, λόγω των επιλογών μας, θεωρώ είναι χρέος μας να προσπαθήσουμε τουλάχιστον να έχουμε αυτές τις παραμέτρους όσο πιο καλά γίνεται. Διότι αν τα αφήσεις ανεξέλεκτα όπως μεγαλώνεις εσύ, μεγαλώνει και η καρδία σου. Μεγαλώνει και η Δεν θέλω καρδία σε σου, καμία μεγαλώνουν περίπτωση τα κάποιο που μας δικαιώματα. ακούει. Δεν θέλω σε καμία περίπτωση κάποιο που μας ακούει να πει να φωτογραφίσει, να πάρει λέξεις και να πάει στο φαρμακείο αύριο και να τα αγοράσει και να πάει μόνος του και να κουπανίσει π.χ. Ακριβώς. λομπιβόν. Ναι, Δεν ναι. θέλω να το κάνει. Κατάλαβες. Εμείς τι κάνουμε, ρίχνουμε το σπόρο, λέμε τη γνώμη μας και θέλω, εφόσον είναι χρήστης και εφόσον έχει επιλέξει από μόνος του να κάνει αυτή τη μαλακία, να συνεννοηθεί με τον γιατρό του και να του πει: Γιατρέ, μου λες λίγο τη γνώμη σου για αυτά, εφόσον θα βρει τον γιατρό που θα θέλει να συνεργαστεί. Πράγμα το οποίο εντάξει είναι δύσκολο. Να κόψει Αυτό το λαιμό του να τον είναι, βρει. αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο, αδερφέ. Πάρα πολύ δύσκολο. Να κόψει το λαιμό του να τον βρει, ρε φίλε. Τι να κάνουμε τώρα. Εσύ έχεις ας πούμε καρδιολόγο που θα σε συστήσει. Δεν θα μου συστήσει, αλλά όπως είπα, θα του προτείνω εγώ αυτά τα πράγματα. Και αν Εντάξει, ο άνθρωπος δεν έχει ειδικότητα, θα διαβάσει πάνω σε αυτό, έχει την αυτό πρόθεση και ναι. την επόμενη θα μου πει: Γιάννη, αυτό που είπες, ναι, ρε φίλε, οκ. Αυτό ναι, αυτό κάνω και εγώ με το δικό μου. Δηλαδή, του τα λέω πρώτα εγώ και Ναι. μετά συμφωνεί. Και μετά σου λέει, ρε φίλε, αν έχει κάποιες άλλες επιδράσεις, αν κάνει, αν δεν κάνει, μετά μπαίνει ο Ναι. γιατρός, ρε φίλε, θα μιλήσει. Σωστά. Ε, Οι πλήστοι γιατροί μας δεν έχουν υπομονή. Ενώ θα σου πει γιατί να το πάρεις αυτό, επειδή παίρνω εκείνο. Κόψε το εκείνο τότε. Δεν θα σου πει. ναι, εντάξει. Λέμε εφόσον καταλάβει τον αυτισμό μας έτσι και το κατανοήσει, ότι εγώ είμαι τρελοποιημένος και θα το κάνω έτσι κι αλλιώς αυτό. Αυτό το λαμβάνουμε σαν δεδομένο. Ναι. Ωραία. Από εξετάσεις γενικότερα, τι προτείνεις σε κάποιον που είναι χρήστης να ελέγχει? Κοίτα, τα κλασικά, έτσι, αλλά δεν θα πω, δεν θα το φορτώσω με έξτρα εξετάσεις, γιατί τώρα έχει γίνει και της μόδας, ακούς και κάποια πράγματα που Αδερφέ, κάποιοι το κάνουν λίγο και... νομίζω πρέπει να πούμε εντελώς τα βασικά, γιατί πάρα πολλοί δεν κάνουν ούτε απλά τα βασικά, ούτε απλές αιματολογικές, ούτε... Όντως το πιστεύει. Οκ. Δεν ξέρω με ποιους δουλεύει. Εγώ με όποιον έρθει κοντά Μιλάμε μου. για τώρα πια, τώρα αυτή τη διετία. Νομίζω ότι πια ρε φίλε, εντάξει. Το πράγμα. Εγώ βλέπω ακόμη πάρα πολλοί άτομα τα οποία δεν έχουν σωστή πληροφορία κοντά τους. Γιατί ξέρεις ρε φίλε, ναι, είναι διαδεδομένο περισσότερο το health κομμάτι τώρα στο bodybuilding, αλλά δεν θα βγουν οι επαγγελματίες bodybuilders να σου πούν στο full day of eating τους ότι κάνουν κάθε 6 με 8 εβδομάδες αιματολογικές αναλύσεις ή ότι κάνουν ένα check-up, ένα echocardiogram μια φορά το χρόνο τουλάχιστον. Δεν τα λένε αυτά και θεωρώ είναι χρέος μας να τα πούμε έτσι απλά. Ωραία. Να τα πούμε μπαμπαμ. Άνθρωποι οι οποίοι έχουν ζήσει μια ζωή πριν να ασχοληθούν με το bodybuilding να ξέρουν πως οτιδήποτε μπορεί να συμβεί δεν ευθύνεται το bodybuilding. Έχουν και μια ζωή ζήσει. Όταν κάποιο είναι επιβαρημένος από άλλους παράγοντες για χρόνια, έχει χαλασμένα λιπίδια επειδή κάπνιζε, έπινε ή έκανε ζωάρα, δεν θα του φταίει με το που βάρεσε την τεστοστερόνη αν πάθει τι πάθει, γιατί είναι κάτι το οποίο χτιζόταν χρόνια. Άνθρωποι οι οποίοι έχουν κακό κλάσμα για πάρα πολλά χρόνια και έχουν κάνει περίεργη ζωή ή οτιδήποτε, κατευθείαν. Ωραία, μην το παρακάνω, γιατί μετά πάμε στην υπερδιάγνωση. Οπωσδήποτε ένα υπερηχογράφημα καροτίδων και μοιραίων αρτηριών. Είναι, θεωρώ, σε μεγάλο ποσοστό από τα πρώτα σημεία που δημιουργείται κάποια αθυρωμάτωση, για το λόγο του ότι είναι γωνία, σκάει το αίμα με δύναμη, πρώτα εδώ θα πιάσει κτλ. Σε μεγάλο ποσοστό, αν είναι καθαρά αυτά τα δύο, σε μεγάλο ποσοστό, πρόσεχε τι λέω. Δεν σημαίνει ότι είναι ανοιχτή καρδιά οπωσδήποτε, αλλά μειώνονται πάρα πολλοί πιθανότητες να έχει κάποια απόφραξη πολύ ισχυρή. Μειώνονται, είπα. Μμμ. Έτσι.
Μόνο η αξονική στεφανιογραφία μπορεί να σου δείξει πραγματικά και το σκορ ασβεστίου που έχεις στην καρδιά σου. Γιατί πρέπει να το δούμε λοιπόν και το σκορ ασβεστίου? Μα θα μου πεις και τι να κάνω και άμα έχω 20% και τι έγινε? Γιατί άμα γίνει κάποια αποσυγκόλληση του τυχώματος, λόγω της συνολικής φλεγμονής και λόγω όλων αυτών των παραμέτρων που ανέφερα πριν, εδώ μπαίνει πλέον αυτό που είπα, η πλειομετρική δράση όλων αυτών που ανέφερα. Σε περίπτωση που υπάρχει κάποια κρυφή αθυρωμάτωση που δεν το ξέρω κτλ., τουλάχιστον να τη σκληρύνει, να τη φτιάξει, να την κάνει, να ασκείται πάνω της μία. Κατάλαβες. Πρέπει να το ξέρεις για να ξέρεις πώς θα συμπεριφερθείς στον εαυτό σου. Εντάξει. Οπότε εκεί, άνθρωποι που έχουν τέτοιο ιστορικό θα κάνουν μια αξονική στεφανογραφία, ιδιαίτερα αν είναι πάνω από 40. Η ακτινοβολία που θα φάνε, τα κατά, εντάξει, δεν είναι περισσότερα. Τα ωφέλη είναι πολύ περισσότερα, μην το σκεφτούν έτσι. Τώρα στα ανθρώπους που είναι πιο νέοι χρήστες και τέτοια, θα παίξουν κανονικά να δουν λίγο κτλ. Όσον αφορά το υδραυλικό, να κοιτάξουν αυτά, θα κάνουν το τρίπλεξ τους, ό,τι τους πει ο γιατρός τους, το κλάσμα εξώθησης τους και όλα αυτά κτλ. Βέβαια το κλάσμα εξώθησης δεν δείχνει τα πάντα. Έτσι. Κι αν ο γιατρός. Τεσκοπόσεως τώρα τι να πω. Το τεσκοπόσεως ρε φίλε δείχνει σε περίπτωση που τον έχεις βουλώσει το σωλήνα, αν δεν κάνω λάθος, από 70% και πάνω. Τι να δείξει τώρα? Κατάλαβε. Καλό είναι να το κάνεις. Έτσι και τα λοιπά. Αλλά η μόνη αλήθεια, η κατάματη, είναι ρε φίλε η αξονική στεφανογραφία, κακά τα ψέματα. Κάθε πόσο συστήνεις αυτό? Αδερφέ, αρχικά δεν συστήνω τίποτα. Δεν θέλω disclaimer. Κάθε πόσο κάνει ο Γιάννης Αλιμπέρτης? Εγώ ρε φίλε, εντάξει, επειδή έχω τρέλα στο κεφάλι, είχα πάει και την έκανα στα 33, επειδή ας πούμε είχα καπνίσει πολλά χρόνια και επειδή είχα και τα αναβολικά, παρότι δεν είχα LDL, επειδή είχα χαμηλή HDL. Δεν είχα ούτε σκορασβεστίου. Τώρα είναι η ώρα που έχω πει στον εαυτό μου ότι πρέπει να την ξανακάνω. Έτσι. Παρότι είχα όλα αυτά τα χρόνια LDL στο 70 μόνιμα. Και όταν έβγαινα έπεφτε στο 50, ξέρω εγώ. Άντε σε κύκλο βαρύ να πήγαινε, ξέρω εγώ, 80-90. Οκ. Έτσι. Με τρέν και τέτοια. Και η HDL σου είναι πάντα λίγο χαμηλή? Είναι πάντα λίγο χαμηλή, είναι στο 30. Ναι. Κουλουπού. Αλλά έχω αφαιρέσει παράγοντες κινδύνου, δεν καπνίζω, κοιτάω τη συνολική φλεγμονή. Η CRP μου, ας πούμε, και η high sensitivity είναι πάτωμα πάντα. Δεν πιστεύω, ας πούμε, ότι η μικρή δόση μετφορμίνης θα μου κόψει το mTOR. Εντάξει. Έχεις τη μετφορμίνη μέσα? Αδερφέ, να τα ακούσει και ο κόσμος αυτό. Αυτή η αναστολή του MPK που λένε τόσο πολύ. Αναστολή λέω. Η δράση της πάνω στο MPK αφορά κυρίως το ύπαρ. Άμα δεις μεταναλύσεις και τέτοια. Αφορά κυρίως το ύπαρ. Εντάξει. Όχι το μυϊκό σύστημα. Και έχει βγει αυτή η μελέτη και έχει γίνει παζουρλισμός. Που ήταν, ας πούμε, με 2.000 μιλιγκράμμ μετφορμίνης και ήταν άνθρωποι πάνω των 65 και έδειξε ότι δεν είχαν πάρα πολύ μεγάλη ανάπτυξη κτλ. Δεν έγινε απαραίτητα μέσω του mTOR, μέσω του MPK στο μυϊκό. Έτσι. Έγινε μέσω άλλων. Οπότε σε έναν enhanced αθλητή, μην τρελαθούμε, έγινε στο ύπαρ αυτό το πράγμα. Πιο πολύ. Ναι. Όπου δεν έχουμε το ίδιο περιβάλλον. Τώρα μιλάς. Οπότε τα ωφέλη. Ναι. Μιλάω για το headspace, καθαρά αδερφέ. Μιλάμε ότι και έμεσα θα βοηθήσει και την απόδοσή σου. Γιατί όταν θα μπορέσεις να μείνεις στο bulking πολύ περισσότερο. Λόγω του insulin sensitivity. Και όχι μόνο, μπράβο, και να πουσάρεις ακόμα περισσότερο τη στιγμή που κάποιος άλλος θα έχει κλασμένους δείκτες. Οπότε έμεσα ρε φίλε βοηθάει πάλι περισσότερο. Μιλάμε για έναν enhanced αθλητή, το mTOR του είναι φυτίλια και θέλω να το δει ο κόσμος αυτό. Δηλαδή πιστεύω ότι μιλάς για ορισμένα άτομα τα οποία είναι κατά τέλος πάντων της μετφορμίνης, γιατί υπάρχουν κάποιες δράσεις οι οποίες ακούγεται ότι υπάρχουν, οι οποίες είναι θολό το τοπίο. Δεν είναι σαφής. Εντάξει, και όταν μιλάμε. Για το IGF-1, τι λες που. Δεν το ρίχνει, αυτό σου λέω. Δεν, έχεις δει, εγώ έχω δει πολλές μαρτυρίες άνθρωπου που το μετράνε και δεν το δαν πέφτει. Ναι. Και είδα πάρα πολύ χαμηλά. Σε enhanced αθλητές μιλάμε τώρα, για enhanced αθλητές. Ναι. Σας κάτι από εδώ σε άτομο. Αυτή ήταν natural φίλοι άνω των 65 και είχαν πάρει 2.000 μιλιγκράμμ μετφορμίνης. Εμείς μιλάμε να παίρνουμε 500 mg RX αργή, έτσι, στο bulking και στη δίαιτα άμα θέλουμε να το κάνουμε και κάνα χιλιάρικο. Το στομάχι στο φουσκώνει.
όταν ξεκινάς, ρε φίλε, τη μετφορμίνη, σε σκίζει. Αλλά άμα τη συνηθίσεις, νομίζω ότι θα έχεις πρόβλημα στα 500 mg. Εντάξει, κάποιοι την ανέχονται, κάποιοι όχι. Ναι. Εγώ πάντως το θεωρώ full όπλο στη φαρέτρα. Οκ. Good. Εντάξει. Good. Και αυτό, τα ω3, καλά, εντάξει. Χαιρετίσματα. Παντού. Μέχρι και τη μεμβράνη, δηλαδή μέχρι και τον εγκέφαλο βοηθάνε πάρα πολύ. Όσο τίποτα άλλο, πραγματικά, γιατί τα αναβολικά σε καίνε κυριολεκτικά. Ωραία. Μιλήσαμε αρκετά για το κομμάτι της καρδίας. Να σου πω για τις υπόλοιπες εξετάσεις. Ναι, αυτό Αδερφέ, εκεί ήθελα να προχωρήσουμε στα υπόλοιπα health markers που... ναι, έπιασα την καρδιά γιατί ξέρεις, είναι το νούμερο 1. Έτσι. Ναι, οφείλει να κάνει τα triplex του οπωσδήποτε και οτιδήποτε άλλο του πει ο καρδιολόγος, να κρατάει την πίεση του χαμηλή, να κοιτάει το μυοκόρδιό του να είναι σε Και μέγεθος. το heart rate χαμηλό. Ναι, και το heart rate χαμηλό. Μπράβο. Μείναμε στις πλειοτροπικές δράσεις, ρε φίλε, της νεμπιβολιόλης και δεν είπαμε για το πιο βασικό. Και το heart rate χαμηλό. Ναι. Αερόβιο και έχει και αναδιομορφωτική δράση, το ERB και όλα αυτά στο μυοκάρδιο σε μικρό βαθμό. Θετική. Έτσι. Και θέλει και πολύ αερόβιο. Και από εκεί και πέρα είναι εξατομικευμένο το τι θα κάνει ο άλλος, πώς θα συνεχίσει με τι εξετάσεις. Οπωσδήποτε πρέπει να κάνει όμως τα τρίπλεξ του και να μιλάει με καρδιολόγο για το ό,τι άλλο χρειάζεται. Φεύγει αυτό το κομμάτι, οπωσδήποτε κάθε χρόνο, υπερηχογραφήματα άνω κάτω κοιλίας, σε ιδιαίτερες περιπτώσεις κάποια ελαστογραφία, που είπαμε λέμε τα υπερστάνταρ τώρα, Δεν μιλάμε για υπερδιάγνωση. Δεν μιλάμε τώρα να σε βάλω π.χ. να κάνεις κάτι. Γιατί άμα τέτοιο ξέρω καλά, άστρο. Ξέρεις, εμπλέκονται τα αναβολικά σε πολλά πράγματα που δεν έχουν ακουστεί καν. Λέμε τα υπερβασικά. Υπερηχογράφουμε άνω κάτω κοιλίας, την καρδιά, από bloodworks, νεφρική λειτουργία, ύπαρ, μεταβολικά, φλεγμονές, CRP, πράγματα, χολυστερόλες, γενική αίματος, κατανομή μεταλλίων, δευτερογενείς θρομβωτικούς, θρομοφιλικούς δείκτες. Για να μην πάμε στην υπερδιάγνωση και αρχίζουμε και κοιτάμε τίποτα βελεντίν και αυτά καλό είναι να τα συζητάνε με τον γιατρό τους. Όπως η ομοκυστεΐνη, ας πούμε, κτλ. Σε ό,τι μπορούμε να βάζουμε χέρι, σε ό,τι μπορούμε να βάλουμε χέρι να βάζουμε, δηλαδή. Την ομοκυστεΐνη μπορείς να την ισοπεδώσεις, να τη ρίξεις. Να την κρατάς χαμηλά. Όταν είπαμε νεφρική λειτουργία, υπατικά ένζημα είπαμε, όχι. Ναι, όλα μέσα, ρε φίλε. Αυτά τα κλασικά, εντάξει, τα ξέρουν όλοι αυτά. Τα ξέρουν όλοι. Το θέμα είναι ότι άμα βλέπεις κάποια σημάδια, να μην τα αγνοείς. Ακριβώς. Δηλαδή, οι απεικονιστικές αυξάνουν αναλόγως με το τι βλέπεις. Σωστά. Δηλαδή, όντως, είδα λίγο αντιτύπιο ανεβασμένο, τα κατευθείαν υπερηχοθυροειδούς. Δεν είναι για να τα αγνοείς, δεν είναι για να τα αφήνεις. Είδα λίγο γάμα GT αυξημένη κατευθείαν υπερηχογράφημα. Τι είναι αυτό, γιατί. Δεν πρέπει να είναι εκεί. Δεν δικαιολογούν τα αναβολικά όλα. Πήρα αναβολικά, είναι από το φάρμακο. Κάτσε, φίλε. Στην τελική, ό,τι παθαίνουμε δεν οφείλονται μόνο τα αναβολικά. Είμαστε και άνθρωποι. Και τις τρανσαμινάσεις πολλοί, ξέρεις, παίρνουν κάτι 300 και σου λέει, εντάξει, από την προπόνηση. Εγώ δεν τα θεωρώ ότι είναι ok να είναι τόσο. Λίγο ανεβασμένα τα υπατικά σου, εντάξει, το ακούω. Λίγο όμως, εξαρτάται πόσο λίγο. Ναι. Και να μπορεί να αιτιολογείται. Δηλαδή, αν έχεις τη μία τρανσαμινάση λίγο πιο σηκωμένη, μια SGPT στο 80, αλλά έχει και μια CPK, ρε φίλε, πάρα πολύ αυξημένη, οκ. Απαντήθηκε. Σημαίνει, μπράβο. Κατάλαβες. Ότι... Στην πλειοψηφία, δηλαδή, είναι. Άμα είναι κάτι επίμονο, ανεβασμένο κτλ. Για να σου μπει τώρα η γάμα GT, κάτσε, ρε φίλε. Τώρα εντάξει. Και δεν δικαιολογείται, δεν είσαι δηλαδή μετά από χαλοτεστίν, δεν είσαι μετά από αγώνα. Ακριβώς. Και τι συχνότητα κάνεις τις αιματολογικές, αυτά το check-up. Υπάρχουν, κοίτα. Δεν σου λέω ότι προτείνεις, σου λέω τι θα έκανες, τι κάνεις εσύ, αν θέλεις να μας πεις, και πώς, τι λες στους αθλητές σου να κάνουν οι ίδιοι, να βλέπεις εσύ, τι θέλεις να βλέπεις και ανά πόσο χρονικό διάστημα, από αιματολογικές. Έτσι, ένα πάνελ πιο συνολικό ζητάω κάθε 3 μήνες. Μπορεί όμως να τους στέλνω και να τους κουράζω και να τους παιδεύω και να ζητάω κάθε 15 μέρες να πηγαίνουν να βλέπουν 2-3 συγκεκριμένους δείκτες. Αυτούς που θέλω να βάζω χέρι και να τους λέω τη γνώμη μου για το τι θα ήθελα κτλ. Που δεν αφορούν μόνο την υγεία, αφορούν και την επίδοση ή την απόδοση. Ωραία. Ή μπορεί να έχεις δει κάτι το οποίο να χρήζει τέλος πάντων βελτίωσης, να κάνεις μερικές ενέργειες
να κατέβει η συγκεκριμένη τιμή και θες να την ξαναελέξεις, ας πούμε, μετά από μερικές Ναι, τώρα εβδομάδες. έχω έναν κοιτά με την ομοκυστέινη του. Ρε φίλε, τον στέλνω την κοιτά, με έχει πλακώσει ας πούμε, το φιλικό οξύ, εκείνα τα άλλα. Κοιτάμε να δούμε λίγο πώς συμπεριφέρεται. Γιατί Μμμ. όταν έχει έναν αθλητή καινούριο, όσο καλοί και να είναι οι δείκτες του, σημασία πολλές φορές δεν έχει μόνο να είναι καλοί οι δείκτες, αν τους είδα καλά, κάτσε να τον πλακώσω. Σημασία έχει η τάση. Μπράβο. Οπότε ουσιαστικά όταν έχω ένα καινούριο αθλητή, προσπαθώ να μάθω τη χαρτογράφησή του. Ακριβώς. Θέλω να μάθω πώς συμπεριφέρεται σε διάφορες καταστάσεις για να μπορέσει να κάνει αυτή την καθρίλα που λέγεται bodybuilding. Οπότε τον κοιτάω στην αρχή λίγο πιο Αυτό που συνηθιστικά. λες, Γιάννη, είναι μαγικό κυριολεκτικά. Γιατί δεν δρούν, όπως τα αναβολικά Ακριβώς, στοιχεία δεν ακριβώς. δρούν το ίδιο σε όλους όσον αφορά τα effects, έτσι και τα side effects. Δηλαδή, πραγματικά έχω δει άτομο με orals, θα σου πω, αδερφέ, έκανα αναλύσεις μετά από αγώνα, καπάκι, και όλα μου τα υπατικά ένζημα ήταν μέσα στα πλαίσια. Μέσα στα βάγιους που σου δίνει το χημείο. Έχω δει και άτομο, ρε φίλε, να μην κάνει καν orals και τα υπατικά του να είναι στο Θεό. Ε, δηλαδή τα side effects είναι και αυτό που είπες, η χαρτογράφηση του κάθε αθλητή, που τον επηρεάζουν, Ακριβώς. Και μαθαίνει και τον εαυτό του. που Μαθαίνει επηρεάζεται τον εαυτό του μέσα μας. περισσότερο, και έτσι ένας έμπειρος προπονητής, όταν δει που κλείνει ο αθλητής να επηρεάζεται, κάνει και σωστή επιλογή. Τώρα, σωστή Μπράβο. επιλογή φαρμακοδιέγερσης, ακούγεται μαλακή αυτό που λέω, ρε φίλε, το ξέρω. Αφού είναι μες στο Δεν game, ρε φίλε, υπάρχει πώς θα γίνει. σωστή χρήση, είναι σαν να λέω σωστή χρήση κοκαίνης. Δεν γίνεται αυτό. Λέω κατάλαβες τι θέλω να πω, πιο στοχευμένη θα έλεγα χρήση των αναβολικών. Όχι τόσο καταστροφική. Ή όχι τόσο καταστροφική. Μπράβο, το διατύπωσες καλύτερα. Ναι. Σαν ένας προπονητής να μην δει τον αιματοκρίτη σου, έλα. Θα πας με πολυτερών. Και Να μετράει, αναβάλεις Μάκης, να θυμάστε η αιματοκρίτης. τάση. Η τάση, όχι ο απόλυτος δείκτης. Η τάση. Ναι, ναι, ότι μπορεί να μην το επηρεάσει τόσο και να δεις από πού επηρεαστήκε ο αιματοκρίτης εκ πρώτης. Ναι. Π.χ. έχει ο άλλος μια χαμηλή κρατινίνη. Άμα τη δω, ρε φίλε, ότι συνεχίζει να είναι μέσα στα όρια, αλλά τη δω να ανεβαίνει από δεκαήμερο στο δεκαήμερο. Αδερφέ, και που είναι μέσα στα όρια, εμένα αυτό με ανησυχεί, μου δείχνει την τάση. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις τι λέω. Ναι, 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 ναι. Κατάλαβες. Full. Είναι η τάση, είναι η ταχύτητα. Ενώ κάποιο άλλο μπορεί να μου έρθει παιδί το οποίο δεν έχει πάρει ποτέ αναβολικά, με μόνιμη κρεατινίνη 1,4, το έχω ζωντανό παράδειγμα, παιδάκι, με ομοκυστεΐνη όμως πάρα πολύ καλή, στο 70. Έτσι. Και δεν κουνήθηκε ποτέ του. Τι και αν μπήκε, τι και αν δεν μπήκε, έκανε αγώνες, 1,4 κρεατινίνη. Εκεί. Ναι, έχεις δίκιο. Μπορεί να είναι ελαφρώς τσιμπημένη. Ναι, με ομοκυστεΐνη όμως τέλεια. Ομοκυστεΐνη τέλεια. Ακριβώς, ακριβώς. Και καλό GFR και όλα τα υπόλοιπα, ας πούμε. Ναι. Κάτι άλλο, ρε φίλε, που θέλω να κοιτάνε, πάρα πολύ θα το ήθελα. Είναι να κοιτάνε μικρολευκοματίνες. Για να μην του βάλω τώρα να τρέχουν και κάνουν 24ωρο, έτσι, να μην δουν δηλαδή λεύκομα 24ωρο και κατουράνε μέσα στα βάζα μέρα νύχτα. Στο τυχαίο δείγμα, εκεί που γίνεται η γενική ουρών, Ναι. μέτρηση μικρολευκοματίνων, να βγει ο λόγος με την κρατινίνη ουρών, γιατί ο λόγος ουσιαστικά η κρατινίνη ουρών έχει να κάνει πιο πολύ με την αρέωση του δείγματος, σαν τα ούρα σου δεν είναι, ξέρεις, για να βγει με μεγαλύτερη ακρίβεια. Εκεί χρησιμοποιείται η κρατινίνη. Οπότε και αυξημένη λόγω προπόνηση να είναι χέστηκες. Αυτό θα βρει αυτό που είναι να βρει. Okay. Αυτό δείχνει, φίλε, αν δεις μικρολευκοματίνες αυξημένες, είναι καμπανάκι για την πρώιμη νεφρική βλάβη, την κλασική που δημιουργείται ενδοσπειραματικά. Όπου εδώ έρχεται το ARB να μειώσει την ενδοσπειραματική πίεση, έτσι. Γιατί το πρώτο στρες που τρώει ο νεφρός αρχικά είναι μηχανικό. Αρχικά γαμιέται το hardware, ξέρω εγώ, κυριολεκτικά και μέσω της πίεσης και μέσω του αυξημένου αιμοδοκρίτη και τα πάντα, που αλλάζει η γλειότητα και το εξόδες του αίματος. Και μετά ξεκινάει μια προφλεγμονώδης φάση που το σπήραμα λίγο αρχίζει να διαρρέει. Το πρώτο που θα το τσιμπήσεις και θα το δεις και είναι καμπανάκι, ότι άρχισε λίγο να την πίνει το σπήραμα, είναι μικροαλβουμίνες. Γιατί άμα φτάσει σε σημείο να δεις στην απλή τη γενική ούρον λεύκομα, άμα δεις σταυρό, σημαίνει ότι έχει αρχίσει και ανεβαίνει. Εντάξει, μπορεί και να οφείλεται σε άλλα πράγματα, εκτός bodybuilding, αλλά το πρώτο πράγμα που αφορά το bodybuilding, τα αναβολικά και την αυξημένη αρτηριακή πίεση, πρώτη νεφρική βλάβη, φαίνεται εκεί πέρα πριν αρχίσει να εκφράζεται σε κρατινίνες κτλ.
Οκ, οκ. Θέλω να το κοιτάνε Δεν όλοι δεν αυτό. το ήξερα αυτό. Δεν βλέπω να το λένε, ρε φίλε. Είναι Ναι, περίεργο. Είναι πάρα πολύ περίεργο. δεν το ήξερα ούτε εγώ αυτό, ναι. Είναι Ωραίο. Αδερφέ, Δηλαδή όχι, το είχαμε πει. κάθε 12 εβδομάδες κάνεις και ανάλυση ούρο δηλαδή. Αδερφέ, κάνω και πιο συχνά ανάλυση ούρων εγώ. Υπάρχουν και πολλοί αθλητές οι οποίοι είναι προχωρημένοι, οι οποίοι δεν κοιτάνε, έχουν περάσει σε άλλο φάσμα, έχουν μπει στο damage control. Δηλαδή, Α, έχει ξεκινήσει κάποια μικρή φθορά και προσπαθούν απλά να κάνουν damage control σε όλο αυτό. Οπότε αυτούς τους κοιτάμε πολύ πιο στενά. ναι. Εντάξει. Μπορεί να Και το γενικά βλέπεις και έχω μια κάθε άποψη. μήνα, να το βλέπεις που κυμαίνεται. Κάθε μήνα, ειδικά Απλά και άμα. μόνο για να το κρατάς. Ναι, να δούμε λίγο τι γίνεται με αυτή την Ναι. ιστορία. Και πιστεύω πολύ, είμαι άνθρωπος που πιστεύω πολύ στην αναστροφή. Κάτι το οποίο σνομπάρει πολλοί κόσμος. Αναστροφή, φίλε. Όταν κόψεις τίποτα. Έχουμε δει αθλητές ψηλού βεληνικούς να έχουν αναστροφή. Και ο Παλούμπο μίκρινε η καρδία του πόσα... Ναι, Αλλά αλλά είπε ότι τα κόψε αυτός όλα. Όλα, τα κόψει όλα. όλα. Εγώ δεν μιλάω για. Ναι. Άκου. Σημείωση. Ναι, εσύ δεν μιλάς για Σημείωση. αναστροφή όταν δεν και καλά σταματήσεις Όχι, και τα μιλάω για λοιπά. αναστροφές μέσα στην καριέρα. Ρε Μέσα στην φίλε. καριέρα. Ναι. Η Ναι. οποία δεν είναι ανάγκη, Ενώ δεν είναι ανάγκη να συνεχίζουν κάνεις. παράλληλα. Ενώ Τι λες? συνεχίζουν παράλληλα. Ναι, Να έχουν απλά αναστροφή. λίγο πιο συντηρητικά. Οκ, σταματάς να δίνεις αυτό το συνεχές αναβολικό σήμα. Μμμ. Εν μέρει θα πω ότι είναι και καλό γιατί εγώ πιστεύω στην ενεργοποίηση των ανδρογονικών υποδοχείων με τη μικρή διακοπή και μπορώ να σου το εξηγήσω κιόλας. Ότι Αλλά δεν γίνονται λέω να το ξανά πιο παρακάνεις. sensitive. Δεν λέω να το παρακάνεις όπως το κάνω εγώ που βγαίνω 5 μήνες από τα φάρμακα. Οκ, γιατί εμένα δεν με νοιάζει να προοδεύσω, δεν είμαι επαγγελματίας, δεν θέλω, δεν βλέπω μακριά κτλ. Από την αρχή είναι ξεκάθαρη η στόχη μου. Μπορείς όμως παρόλα αυτά να δημιουργήσεις μικρή αναστροφή και ευαισθητοποίηση, χωρίς να κάνεις αυτά τις τεράστιες εξόδους του Μεσολογγίου που κάνω εγώ. Μπορείς και με τρίμηνα τι αρτάκια, τα σνομπάρουνε, σου λέει όχι, θα κρατήσω άλλο παράγοντα για να κρατηθώ. Συνεχίζει ο άλλος κοπανάει αυξητική. Εν τω μεταξύ το μυοκάρδιο έχει πάνω και άνδρογονικούς υποδοχείς, έχει και IGF-1, έχει και τα πάντα. Ρε φίλε, πρέπει να δώσεις στο σώμα σου ανάσα. Έχω δει μυοκάρδιο από το 14 να πέφτει στο 12. Σε άνθρωπο με όλα αυτά που είπαμε και με συγκεκριμένη καθοδήγηση κτλ. Και να ξαναμπαίνει και να ξαναξεκινάει όλο αυτό. Και να είναι η πιο ευαισθητοποιημένη υδρογονική υποδοχή του και να σκάει Ναι. κιόλας. Να του βγει και διπλό όφελος. Σωστά. Πιστεύω στην αναστροφή. Κάποιοι άλλοι λένε όχι, το σώμα αγαπά τη σταθερότητα, κοιτάνε chat GPT, ξέρω εγώ και αυτά. Ρε φίλε τώρα. Εντάξει. Τίποτα. Φίλε, κόψε τα φάρμακα. Κόψε τα φάρμακα έστω και για λίγο, είμαι τη άποψη. Τίποτα δεν αντικαθιστά τη διακοπή του παράγοντα κινδύνου. Τίποτα δεν είναι ό,τι και να λέμε από το να πάρει κάποιο για προστασία. Τίποτα δεν μπορεί να αντικαταστήσει τη διακοπή του παράγοντα. Σωστά. Έχει χρέο στο χρόνο και για να μιλήσουμε ρεαλιστικά, γιατί μιλάμε για builder για του κότου που μένουν συνέχεια μέσα και βγαίνουν λίγο έξω. Έχει χρέο αυτό το τρίμηνο που θα μείνει έξω. Όσο και αν βγείτε καφρίλα, αυτό κάνουν οι builders. Αυτού του 3 μήνες που θα μείνει έξω, να είσαι έξω, ρε φίλε, τουλάχιστον. Δηλαδή, βγες. Ναι. Μείωσε και λίγο την πρωτεΐνη από το φαγητό να ξεκουράσει. Έχει την πίεση σου χαμηλά, έχει το heart rate χαμηλά. Κάνε το detox σου. Μην κοιτά να τον μπαλώσει με άλλα πράγματα. Μην ρίχνει 10 μονάδες GH όταν είσαι έξω, αν δεν είσαι pro και δεν σε νοιάζει να κάνει μια short σύντομη καριέρα. Έτσι, θες να είσαι builder για πολλά χρόνια, θες να παρατείνεις την καριέρα σου. Μη μου παραπονιέσαι, ρε φίλε, έχω το μυοκάρδιο 15 και τρέχεις μέρα νύχτα. Ναι. Και συνεχίζουν έτσι, τους βλέπεις. Συμφωνώ πολύ σε αυτό που λες και θα σου Δεν πω... σημαίνει ότι θα συμβεί κιόλας. Δεν σημαίνει ότι και παρόλα αυτά δεν σημαίνει ότι θα συμβεί, αλλά το έχω δει να γίνεται. Ρε. Ναι. Φουλ. Είναι πολύ καλό damage control αυτό. Χωρίς να το βάλω πολύ μέσα στο μυαλό μου, συμφωνώ απόλυτα σε αυτό που λες και είναι κάτι το οποίο επειδή, ξέρεις, παίρνω τον εαυτό μου πάρα πολλές φορές στη φάση που βρίσκομαι τώρα να ενώ προσέχω, στο έχω πει και την προηγούμενη φορά, δηλαδή το κάνω ρε φίλε, ξέρω ότι θα το κάνω για τα επόμενα 3-4 χρόνια, full. Είσαι full συνειδητοποιημένος, αδερφέ σου Είμαι είπα. Ο full καθένας συνειδητοποιημένος, ναι, είναι μια επιλογή. και είμαι μέσα, το κάνω υπό κάποιους όρους, δηλαδή ρισκάρω ρε φίλε, δηλαδή δεν θα κάνω τριμηνό TRT, δεν θα κάνω με τίποτα τριμηνό TRT στη φάση που είμαι τώρα.
Θα Στη φάση που κάνει είμαι 6 τώρα. weeks. Ναι. Θα Κάνει κάνω όλα όσα ένα, πρέπει. θα κάνω ένα cruise, θα κάνω 8 εβδομάδες. Ε, δεν θα κάνω το TRT των 125 μιλιγκράμμ, ρε φίλε, 100 μιλιγκράμμ. Θα έχω 200 μιλιγκράμμ, που δεν είναι TRT, το ξέρω. Θα κρατήσω την αυξητική μου μέσα. Εγώ όμως είμαι επαγγελματίας. Και εδώ θέλω να θίξω άλλο ένα θέμα που πάει καπάκι με αυτό. Είναι και το τι κάνεις έξω από το γυμναστήριο. Ε, Μπράβο, έτσι. εννοώ Έξω από το bodybuilding, τι ζωή κάνει. έξω από το bodybuilding, τι ζωή κάνεις. Βλέπει, παρασύρθηκαμε και δεν είπαμε το πιο βασικό, ρε. Το πιο βασικό θεωρώ είναι αυτό. Το θεωρήσαμε δεδομένο Ναι, ότι το δεν πίνουμε θεωρήσαμε από όλους ναρκωτικά, δεδομένο. ότι δεν καπνίζουμε. Είναι δεδομένο ότι δεν τρώμε τρανς Αδερφέ, το λιπαρά. ξέρεις ότι εγώ το θεωρούσα δεδομένο. Και σκάει μύτη στα γενέθλια μου, έκανα ένα πάρτι και σκάνε, κάλεσα τα παιδιά από το team. Και μου σκάνε 3-4 με τα τσιγάρα. Είχα πάθει. Αδερφέ, μου στείλανε check-in με τσιγάρο στο στόμα και πάτε εκεί Αδερφέ, τώρα είχα πάθει. χανιασμένος. Γιατί εγώ το θεωρώ ότι Πολύ γέλιο. Τώρα. το θεωρώ ότι είναι στάνταρ το ότι εφόσον choose your poison, εφόσον επιλέγεις να κάνεις your χρήση poison. φαρμακοδιέγερσης, έχεις κάνει eliminate όλα τα υπόλοιπα. Δεν το κάνουν όμως. Όχι, όχι. Και θα σου πω, για επαγγελματίας αθλητής, και δεν τρέπομαι να το πω, πιστεύω έχω πολύ καλύτερο blood work από πάρα πολλούς ερασιτέχνες, οι οποίοι δεν κάνουν τη ζωή που κάνω εγώ. Έχω να κάνω off-plan meal στο off-season μήνες. Μήνες. Δεν τρώω σαβούρα, κοιμάμαι 9 ώρες τη μέρα, τα μετράω, μετρώ το ζάχαρο μου, την αρτηριακή μου πίεση και την κρατάω εκεί που πρέπει. Δηλαδή προσέχω πάρα πολύ και θεωρώ ότι αυτό είναι χρέος όλων των αθλητών, ανεξαρτήτου επίπεδου. Εφόσον επιλέγεις να χαλάς την υγεία σου με τα φάρμακα, τουλάχιστον να κρατάς τα υπόλοιπα έξω, ρε φίλε. Ακριβώς. Και το λέω, μπαίνω πρώτο στη φωτιά και λέω ότι δεν το έκανα για άλλους λόγους όταν ήμουν μικρότερος. Δηλαδή ξεκίνησα τη χρήση, ρε φίλε, στα 20. Καλά, τι συζητάμε τώρα. Από τα 20 μέχρι τα 25, μπορεί και λίγο πιο μετά, έγιναν οι καταχρήσεις μαζί με χρήση φαρμακοδιέγερσης και το έχω μετανιώσει πικρά. Ναι, όμως δεν γνώριζες κιόλας σε έναν βαθμό. Σωστά. Το έχεις κάνει τόσο normalizing αυτό που λες. Ναι. Κατάλαβες τώρα, ο 20χρονος που θα πάει να τα κάνει, θα ακούσει και εμάς τους τρεις μαλάκες που λέμε αυτό το πράγμα. Αυτό θέλω. Και αν θα το κάνει, θα είναι πιο πολύ επιλογή του από ό,τι ήταν σε εμάς. Εμείς τότε δεν Ακριβώς. είχαμε την πληροφόρηση. Εμείς φίλε. δεν είχαμε τη γνώση και δεν είχαμε την πληροφόρηση. Μπράβο. Και δεν υπήρχαν τότε, τουλάχιστον σε Ελλάδα και Κύπρο, αδερφέ, δεν υπήρχαν σωστοί αθλητές. Άσε τώρα που βλέπεις τους αθλητές του εξωτερικού, που είναι πιο προσιτοί μέσω των social media. Μέσω των social media. Εμάς τα πρότυπα αθλητών που βλέπαμε ήταν άτομα τα οποία έβγαιναν τη νύχτα, δούλευαν πορτιέριδες το βράδυ, κάπνιζαν γιατί είναι μάγκες και είναι φουσκωτοί. Ήταν αγιώς το άθλημα στις δικές μας χώρες. Ναι, τώρα δεν υπάρχει καμία δικαιολογία. Πλέον δεν υπάρχει. Ναι. Καμία δικαιολογία. Ναι. Καμία. Μπράβο. Και Επίσης, κάτι άλλα άλλο πραγματάκια μικρά. σημαντικό, συγγνώμη που σε διακόπτω, αδερφέ, αλλά θεωρώ ότι και αυτό είναι πολύ σημαντικό να το πούμε. Θεωρώ ότι το μεγαλύτερο στρες για το σώμα είναι, και μιλώ για πιο βαρετούς αθλητές, είναι όταν έχουμε πολλά κιλά πάνω μας. Ναι. Δηλαδή τα χειρότερα blood works εγώ προσωπικά τα έχω πάρει σε peak of season και όχι σε prep. Γιατί είμαι από αυτούς τους λίγους μαλάκες που κάνουν και αναλύσεις στα κόκκινα όταν είμαι και σε prep και σε off season. Και έχω πάρει πολύ καλά blood works μετά από αγώνες και έχω πάρει τα χειρότερα σε peak of season που ενδεχομένως να μην ήταν και η διατροφή μου τόσο προσεγμένη κτλ. Θεωρώ είναι χρέος μας μέσα στο χρόνο να ρίχνουμε λίγο και το βάρος μας και ας μην κάνουμε αγωνιστική προετοιμασία. Αυτό είναι στα πλαίσια της αναστροφής που ανέφερα, αδερφέ. Μπράβο. Και να μην φοβάται τόσο πολύ κάποιος ο οποίος δεν είναι καριερίστας και βλέπει στο Ολύμπια. Μπορεί να δανειστεί εμένα, σαν παράδειγμα. Θα μου πει Γάρα Λιμπέρτη, είχα επιλέξει από την αρχή να παίξω μέχρι το επίπεδο που παίζω.
Και κρατάω αυτό το επίπεδο, δοξάζω το Θεό, είμαι 41, το κάνω 17 χρόνια. Ακόμα και εμεί που τα λέμε, φυσικά μπορεί να μην τη βγάλουμε καθαρή. Προσέχετε, θέλω να το βάζω το disclaimer συνέχεια. Δεν λέω ότι Μπράβο, είμαστε. μπράβο, πες το κι αυτό. Παρ' όλα αυτά, είμαι 41 και συνεχίζω, αδερφέ. Μπράβο. Έχω μια κυστατίνη σε στο 70, μια κρατινίνη στο 1-2, μανότατο το 1-3. Τώρα έχω τι εξετάσει προχθεσινές. Αφήνω το σώμα να πέφτει, βγαίνω εντελώς. Το αφήνω και μικραίνει. Είμαι ο άνθρωπος λάστιχος. Αυτό πρέπει να το κάνω κάποια στιγμή βιντεάκι. Έχω φίλε υλικό, δεν θα το πιστεύεις. Με φωνάζουν Λευρώνη υπό την έννοια ότι γίνομαι πάρα πολύ γρήγορα. Το Δεν θυμάμαι. με αγχώνει Ψυχολογικά καθόλου πώς το το πόσο γρήγορα. διαχειρίζεσαι. Τι λες? Ψυχολογικά πώς το διαχειρίζεσαι. Πένα. Γαμάει. Η ζωή είναι πολύ ωραία και χωρίς bodybuilding. Να Κοίτα, ο ξέρεις. Γιάννης, Ενώ ο επειδή οι Γιάννης το πλήστοι, εκείνο διαχειρίζεται. που είπες πριν ότι δεν θα κάνουν το TRT όπως πρέπει για να κρατηθούν, είναι καθαρά ψυχολογικός ο λόγος. Δεν Οπότε, είναι, Όχι, αδερφέ, όχι. είναι δεν και είναι Έχεις παραπάνω. ψυχολογικός. Σε μένα πραγματικά τώρα δεν είναι ψυχολογικός. Είναι ότι δεν σε μπορώ σένα. τώρα εγώ να κάνω 3 μήνες TRT και τον Τελείωσε. Οκτώβριο να βγω σε προσκυνή, ρε Ναι, φίλε. δεν Να μιλάμε παίξω. για σένα. Άκου. Ναι, θέλω να σου πω ότι δεν είναι σε όλους ψυχολογικός ο λόγος που δεν κάνουν 3 μήνα TRTs κτλ. Ο Άντριου έχει Κάποιους υποχρεώσεις είναι αγωνιστικές. η δουλειά τους. Ναι. Είναι μια βρώμικη δουλειά που πρέπει να κάνει αυτή τη στιγμή. Εντάξει. Πρέπει να έχει πολύ μεγαλύτερο αναβολικό σήμα. Και που βγαίνει 6 εβδομάδες ο Άντριου σε ένα βαθμό, λίγο από εκεί που έχει μάθει και παίζει σε high levels, δημιουργεί μια πολύ μικρή ευαισθητοποίηση. Εντάξει. Βέβαια, η συμβουλή μου είναι ότι θα μπορούσες να συνεχίσεις να κάνεις αυτό που κάνεις, αλλά να ρίξεις, να επιχειρήσεις, αν όχι και για τις 6 εβδομάδες ότι άρτη, τις 4 έστω, δεν πιστεύω θα χάσεις μυς με το να κάνεις έστω και για 4 εβδομάδες τεστοστερόνη 120 και να δεις μετά τι response θα έχεις όταν θα ξαναμπείς, φίλε. Γίνεσαι high responder, πίστεψέ μου. Ναι, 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 ναι. Το έχω ξανακάνει αυτό Αυτό, που είπες. Το έχω αδερφέ, η ξανακάνει. εξήγηση είναι πάρα πολύ Για απλή. 4 εβδομάδες Επειδή, να την κάνω drop φίλε, το αρκετά. σώμα δεν μπορεί να καταλάβει ότι του λείπει τεστοστερόνη. Ουσιαστικά οι υποδοχείς διψάνε, δεν βρίσκουν και σου λέει πρέπει να είμαι ακόμα πιο ενεργός, ακόμα πιο ενεργός. Α, Πού είναι η τεστοστερόνη, πού είναι η τεστοστερόνη, γιατί το έχεις μάθει σε αυτό το περιβάλλον. ναι. Και όταν του την κόψεις, ο υποδοχέας προσπαθεί να τραβήξει και μετά μπαίνεις και είσαι high responder. Σωστά. Ερώτηση. Αυτή είναι η Χριστό. εξήγηση. Δεν αποδεικνύεται επιστημονικά, αλλά το βλέπω, ρε φίλε. Το βλέπω όχι μόνο σε μένα. Είναι αποδεδειγμένο. Θα σε ρωτήσω κάτι. Το βλέπεις, γιατί έβλεπα και ένα podcast του Παλούμπο και αυτό το έχει σαν στάνταρ αυτό. Και αυτό Το σου λέω λέει, Παλούμπο. ναι, ο Dave Παλούμπο, δεν σου λέει κάν την 100, σου λέει κόψ την εντελώς τουλάχιστον 4-5 εβδομάδες. Πιστεύεις ότι Ακραίο. και με χαμηλή δοσολογία θα υπάρξει αυτό το rejuvenation των receptors? Να μπει στα normal επίπεδα, ναι. Να μπει, ας πούμε, αν το ανώτατο είναι το 900, το 800, να βιώσεις μια φάση της ζωής σου στο 400. Γίνεσαι high responder. Α, εσύ το πας με τη δοσολογία που υπάρχει στο αίμα η τεστοστερόνη, όχι με το ότι κόβεις Ακριβώς. γενικά την εξωγενή τεστοστερόνη και δεν. Όχι, όχι. Γιατί, ρε φίλε, το σώμα έχει μάθει να δουλεύει στα πολύ ψηλά επίπεδα Ναι. και έχει κοιμηθεί ο υποδοχέας, καταλαβαίνεις. Μετά, πώς να Μμμ. το πω, τι κακοφαίνεται. Δηλαδή και σε Ναι. κανονικά που θα μπει, είναι μια αλλαγή, είναι ένα ξάφιασμα για τον οργανισμό αυτό το πράγμα. Ναι, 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 ναι. Εντάξει, οι υποδοχές έχουν μάθει να υπερταΐζονται έτσι όπως το έχω στο μυαλό μου εγώ απλά. Μμμ. Και εκείνη τη στιγμή σου λέει τι έγινε τώρα, πού είναι το φάι μου. Κάτι πρέπει να κάνω. Γιατί έχει κάνει προσαρμογές στο σώμα στις υψηλές δόσεις. Ναι. Και το μόνο που πρέπει να προσέξεις όταν ξαναμπείς είναι λίγο το παρασυμπαθητικό που θα το χτυπήσουν πάρα πολύ. Το συμπαθητικό όλο, το σύστημα. Αδρενεργικά δηλαδή θα είσαι πολύ πιο τεντωμένος. Ναι. Εγώ πάντα Γιατί. δεν μπαίνω με high doses, είτε στίζω πάντα. Πάντα χτιστά το ξεκινώ για αυτόν τον λόγο. Μπράβο, μπράβο. Ναι. Ναι, καλά και τα λομπιβόν και οι νημπιβολόλες και αυτά που λέμε, αλλά οκ, είπαμε. Δεν είναι ομπρέλα για όλα. Μμμ. Και τι πιστεύω, ρε φίλε, υπάρχει πραγματικά μυϊκή μνήμη. Εντάξει. Ναι. Muscle nuclear memory. Κανονικά υπάρχει, είναι πραγματικότητα. Σίγουρα υπάρχει, ναι, σίγουρα υπάρχει. Φίλε, δημιουργούνται. Τώρα αυτά που λέμε είναι δεν είναι bro science. Δημιουργούνται πυρήνες κυταρικοί. Έτσι. Και στο σημείο εκείνο, να το πω απλά έτσι όπως το έχω στο μυαλό μου, που υπήρχε ο μυς, έχει αφήσει αποτύπωμα σαν να λέμε. Σου λέει εδώ υπήρχα.
Έχουν μείνει μυϊκοί πυρήνες που θα Ναι, δημιουργηθεί ναι, όταν είσαι μεγάλος. ναι, Οπότε, ναι, ρε φίλε, ναι. το mTOR θα δουλέψει με αυτούς τους πυρήνες που ήδη υπάρχουν. Δεν χρειάζεται να ξαναχτιστούν από την αρχή. Ακριβώς, ακριβώς. Καταλαβες. Υπάρχουν ήδη εκεί πυρήνες, ναι. Ναι, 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 Και ναι. επανέρχεσαι αμέσως, ρε φίλε. Οπότε να μην το φοβάται Μπράβο. ο κόσμος να βγαίνει. Όταν έχει φτάσει σε ένα επίπεδο, δηλαδή, αν το DNA υπάρχει RNA μέσα. Αν το DNA έχει γράψει μια φορά γορίλας, για πάντα γορίλας, ρε φίλε. Πώς να σου το πω. Συσσαγωγικά, κατάλαβες. Δηλαδή, μη φοβάσαι, θα πέσεις. Υπάρχει το muscle memory επιστημονικά αποδεδειγμένο. Επιστημονικά αποδεδειγμένο, ναι. Και αν Υπάρχουν. δεν πιστεύεις, βλέπε Kevin LeBron και Γιάννη Λιμπέρτ. Ναι, ναι, ναι. Έχω μια Υπάρχουν και λίγο, πυρήνες. μπορεί να ακουστεί χαζό, αλλά έχω απορία να μου πεις. Ας πούμε, πες ότι εσένα οι γονείς σου δεν είχαν και την καλύτερη γενετική. Όμως εσύ έσκασες όλη τη ζωή σου να κάνεις αυτό το πράγμα. Και έχεις χτίσει ένα διαφορετικό σώμα από τις προηγούμενες γενιές δικές σου. Και κάνεις παιδί. Τον DNA του θα πάρει από τα δικά σου adaptation και μπορεί ας πούμε να αναπτύξει μυϊκότητα πολύ πιο εύκολα διότι είχε το δικό σου DNA το οποίο έχτισες εσύ με τα χρόνια. Κοίτα, Κατάλαβες αν πώς το εννοώ. αυξηθεί μυϊκά πολύ, με συμφέρει να πω ότι πήρα από μένα. Αν δεν αυξηθεί, θα πω ότι πήρα από την γυναίκα. Ε, Θα πω, δεν είναι δικό μου το παιδί. Εννοώ ότι τροποποιούμε τα DNA μας με αυτά. Α, δεν νομίζω, δεν νομίζω. Όχι. Όχι, όχι, όχι. Όχι. Δεν τροποποιείται το DNA. Ναι. Λοιπόν, τι άλλο θα ήθελα να Η μεταγραφή του μειός, η μεταγραφική ικανότητα του μειός σε σένα τον ίδιο μέσω του mRNA που υπάρχει στα κύτταρα, στα cells θα γίνει. Στον εαυτό σου τον ίδιο. Δεν ξέρω, κατάλαβες τι εννοώ. Ναι, Είναι η μεταγραφική ικανότητα του μειός που έχεις του εσύ για δικού σένα σου. τον ίδιο. Του δικού σου, ναι, όχι στο Εντάξει. παιδί. Ναι. Όχι να αλλάξει τώρα, δεν ξέρω τι γίνεται με τις προκαριωτικές αλυσίδες, να αλλάξει το DNA σου και να. Δεν ξέρω, μπορεί και να γίνει, αδερφέ, δεν έχω ιδέα. Δεν ξέρω, δεν είμαστε γενετιστές. Εμείς μιλάμε τουλάχιστον τι ξέρουμε αποδεδειγμένα όσον αφορά το μυϊκό σύστημα. Έτσι. Δηλαδή το λέγαμε εμείς σαν παλιοί, δεινόσαυροι κτλ. Μας κοροϊδεύανε, γκριτζάρανε κάποτε, τους λέγαμε μυϊκή μνήμη και τα άλλα. Και τώρα αποδείχθηκε και επιστημονικά και μόκο. Ας πούμε λέω ότι παράδειγμα ίσως και το μόνο παράδειγμα που υπάρχει στο bodybuilding με τον Λίλε Μπράτα που έκανε ένα γιο ο οποίος έγινε σαν ντουλάπα στο πόσα ήταν, 26. Εντάξει, πήρε το DNA του πατέρα του που ήταν έτσι κι Όχι, αλλιώς. δεν πήρε το DNA του πατέρα του, αδερφέ. Ο πατέρας του είναι ίσα με τον ένα τετρακέφαλο. Αυτό Μην λέμε λέω. μαλακίες. Ο Λίλα Μπράτα Γκάις είναι 1,63, ήταν 1,63 και ζύγιζε 200 pounds σε off-season. Αυτό λέω ότι είχε ο γιος του Ο Χάντερ πολύ Λαμπράτα, καλύτερη δίπλα αρχική βάση. δίπλα, είναι τεράστιο. Μπορεί να έχει και καλό DNA και η γυναίκα του, ρε φίλε. Μάνα πατέρας και να τα έκανε ένα Ναι, γυναικείο. Ποιος ναι. ξέρει τώρα. Κάτι Ποιος τέτοιο. ξέρει. πρέπει να είναι. Έχεις ποτέ πετύχει κάποια με σοβαρά νεφρικά προβλήματα στους νεφρούς? Ναι. Άλλο ένα από τα πολλά που έλεγα Πέραν πιο εκείνο που πριν. είχαμε συζητήσει πριν με την Ναι, πέτα. βοήθησα Νομίζω άνθρωπο, πριν ρε φίλε, ξεκινήσουμε ο το record. οποίος είχε ξεκινήσει προοδευτική νεφρική ανεπάρκεια και δεν το ξέρει, ήταν στον κόσμο του. Ρε. Ήταν στον κόσμο του και ήρθε για να κάνουμε αγώνες, να κάνουμε αυτό, να φουσκώσουμε τα βυζιά μας. Και Σημάδια, πρέπει να αστραγάλους, κάτι. Και guys, είναι μισό Αδερφέ, λεπτάκι δεν σου γιατί πω, εδώ η πρόληψη είναι number one. Δεν γίνεται να πάθεις νεφρική ανεπάρκεια από τη μια μέρα στην άλλη. Δηλαδή, ο συγκεκριμένος αθλητής λογικά είχε χρόνια να κάνει αιματολογικές. Γιατί Όχι, κάτι... έκανε. Αδερφέ, να σου πω, έκανε και δικαιολογούσε την κρατινίνη όπως τη δικαιολογούσαν και οι προηγούμενοι προπονητές του, ότι είναι από τη μεγάλη σου μυϊκή μάζα. Και ότι είναι, Αδερφέ, ρε να τη φίλε, από τα δικαιολογήσω φάρμακα. στο 1,4, στο 1,5, όχι στο 2,3. Κι όμως είχε ξεκινήσει, αδερφέ, και ήταν στο 1,5-1,6 και είχε ξεκινήσει. Εντάξει, γιατί δεν παρακολούθησε την τάση. Και ξέρεις πώς το καταλάβαμε. Είχε. Με αυτό που σου είπα. Ναι. Αυτός δεν χρειάζεται καν να δω μικρολευκοματίνες. Με το που του κάνω γενική ούρον, βλέπω λεύκομα 2 σταυρούς. Τι γίνεται, ρε. Τον στέλνω, κάνει 24 ώρου, βρήκαμε. Τέλος πάντων τον παρέπεψα. Πήγε. Σταμάτησε το bodybuilding για πάντα ο άνθρωπος κτλ. Τώρα πρέπει να έχει επανέλθει. Πιο συντηρητικά. Γιατί το πρόλαβε full στην αρχή. Είχε μειωθεί το GFR του πάρα πολύ. Σώζεις ζωές. Αδερφέ, συνέβη. GFR πόσο ήταν?
Κυριολεκτικά σου ζήσω. Δεν θυμάμαι, δεν είναι φρέσκο. Θυμάμαι το καταλάβαμε με λίγα λόγια από την τεράστια αλβουμινορία σε συνδυασμό με τα υπόλοιπα. Το καταλάβαμε από εκεί. Ήταν Και χαμηλά και πολύ. είχε κάποια χαρακτηριστικά, είχε ίχνη αίματος, τα οποία όλα δικαιολογούνται άμα θες να τα δικαιολογήσεις, γιατί γίνονται και από άλλα πράγματα. Δηλαδή, άμα πας και κάνεις μια προπόνηση ποδιών, θα δεις, ας πούμε, λίγα αιμοσφαίρια. Μπορεί να δεις. Ξέρω εγώ, και να μην είναι τίποτα. Έλα, μωρέ, το ένα είναι από αυτό, έλα, το άλλο είναι από αυτό. Είδαμε χαρακτηριστικά διάφορα, του λέω αδερφέ, να σου πω. Αυτό εδώ όμως, εδώ βλέπω, Εδώ δεν είναι. αυτό δεν δικαιολογείται με τίποτα. Ναι, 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 ναι. Ναι. Δεν χρειάστηκε να δούμε καν την κυστατίνη. Έχουμε πει λίγο για duration του κύκλου. Δηλαδή, και τώρα ξαναλέμε, δεν συστήνουμε σε κανένα, αυτό που είπαμε πριν, τουλάχιστον 3 μήνες κτλ. Θα πούμε τι κάνουμε εμείς. Εγώ, σαν επαγγελματίας, 2 φορές το χρόνο, 8 εβδομάδες σίγουρα, 8 και 8, 6 με 6 κάποιες φορές, αναλόγως του blood work, θα βγω εντελώς. Ε, Θεωρώ όμως παίζει μεγάλο ρόλο, εκτός από το duration, και η δοσολογία. Και η δοσολογία και το μέσα σου και το τι πίεση έχεις όταν είσαι μέσα, έτσι. Και το τι... και πώς είσαι μεταβολικά όταν είσαι μέσα, πώς είναι η μεταβολική σου υγεία, γιατί μέσα με μέσα διαφέρει. Όλα είναι. Γιατί είναι ένα πράγμα που δουλεύει στο τέλος αθρηστικά. Δεν είναι τα κάνω πουτάνα και βγαίνουν 2 μήνες, τα φτιάχνω, άρα δικαιούμαι να τα ξανακάνω πουτάνα. Μπράβο. Έτσι, δεν λέω ότι θα είναι τέλεια, αλλά πρέπει το μοτέρ να δουλεύει καλά και υποκατάσταση στρες, ρε φίλε. Ναι. Εντάξει. Όσο μπορεί ο καθένας. Στο Και επίπεδο που. υπάρχουν επιλογές που δεν χρειάζεται να τις αναλύσουμε. Τώρα νοείται και όποιος ασχολείται με τη φαρμακοδιέγερση λογικά ξέρει ποια compounds κάνουν περισσότερο side effects και περισσότερα effects ίσως. Και θα ήταν, θεωρώ είναι χρέος μας να κάνουμε μία χρήση την οποία να είναι σε λογικά πλαίσια. Δηλαδή δεν χρειάζεται να έχουμε harsh compounds όπως είναι η τρεμπολόνη, αρκετά orals και τα λοιπά για μεγάλα χρονικά διαστήματα τουλάχιστον μέσα στους κύκλους, όχι σε αχρίαστες περιόδους. Δηλαδή για μένα πλέον το να βάλεις ένα άναντρολ, ένα oral στο off-season τέτοιο είναι δηλαδή αυτά που έχει να σου δώσει με αυτά που έχει να σου πάρει πάνω στη ζυγαριά δεν θα πέσεις στην πλευρά που από αυτά που έχει να σου δώσει. Έχεις απόλυτο δίκιο. Πρέπει να καταλάβει ο περισσότερος κόσμος και δεν ξέρω αν συμφωνείς καταρχάς. Αν δεν συμφωνείς να μου το πεις, Ναι. εξήγησέ μου και εσύ λίγο πώς το έχεις δει αυτό το πράγμα. Το να έχεις η εξέλιξη και η πρόοδος στο bodybuilding δουλεύει και αυτή αρθριστικά. Είναι ένα συνολικό μακροχρόνιο αναβολικό σήμα που πρέπει να έχεις. Εντάξει. Δεν συμφωνώ με κάποιους που μπαίνουν σαν να πάνε να πάρουν την πόλη, κάνουν ντου από παντού. Θα τα γάμεις όλα εδώ. Αυτοί έχουν μια πιο πολύ στο κεφάλι τους έχουν πειράξει τα προγόνα, ξέρεις. Τα ρίχνουν όλα, τα τερματίζουν σε ένα δίμηνο, θέλουν όλο να το κάνουν γρήγορα κτλ. Πιο πολύ ανάπτυξη θα έχει κάποιος ο οποίος θα μείνει σταθερός. Με λίγο πιο high test. Με πριμομπολάν π.χ. λίγο πιο ψηλά και κρατήσει μόνο αυτές τις δύο ενώσεις. Άντε να βάλει και μια τρίτη λίγο σε μικρή δόση. Με κάτι που δεν του πειράζει τα υπατικά ένζημα. Με κάτι που δεν του ξεσκίζει τον οθερμοτικό. Με κάτι που δεν του κάνει τίποτα. Και τον βλέπει τον άνθρωπο και απλά έχει μια διάρκεια, μια ρουτίνα σταθερή. Κοιμάται, ξυπνάει, προπονείται, repeat. Σε ένα εξάμηνο παρά ο άλλος. Και δεν φτιάχνουν και το σώμα του. Θέλω να εξηγήσω ότι δεν είναι η λύση, ρε φίλε, για να φτιάξει το σώμα σου αυτό. Μπαίνουν πάρα πολύ επιθετικά, κάνουν επιθετικά πράγματα άγρια, ρε φίλε, και μετά αναγκάζονται να κάνουν πίσω, ρε φίλε, λόγω αυτού που κάνανε. Ακριβώς. Το bodybuilding είναι μαραθώνιος και εγώ πάντα το βλέπω πλέον με ένα βήμα πίσω. Αυτό που είπες, θέλεις να έχεις διάρκεια. Σκεφτείτε, guys, ότι κανένας δεν πήγε στο Ολύμπια με 5 χρόνια προπόνησης. Δηλαδή, πιστεύω ότι, και διέψευσε με σε αυτό, υπάρχει μια συγκεκριμένη μυϊκή μάζα που μπορείς να βάλεις σε ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Αυτό τα εξηγεί όλα. Δεν μπορείς να βάλεις 10 κιλά σε 2 μήνες καθαρής μυϊκής μάζας. Θέλεις χρόνια, πενταετίες, δεκαετίες να χτίσεις ένα φιζίκ επαγγελματικό. Οπότε οι επιλογές που θα κάνεις, εγώ
το πώς το βλέπω. Τι μπορώ να χρησιμοποιήσω για να κάνω πρόοδο και να είμαι μέσα σε κύκλο όσο περισσότερο μπορώ. Όσο, Ακριβώς. όσο περισσότερο Ακριβώς. μπορώ. Δεν θα Καθαρά, αλλάξει. καθαρά meatheads mentality, αλλά αυτό θα σου δώσει και περισσότερη υγεία για να μπορείς να το συνεχίσεις για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Και θα έχεις και πολύ πιο μειωμένη συνολική φλεγμονή, που σημαίνει ότι θα είσαι πολύ πιο παραγωγικός, φίλε. Δηλαδή το σώμα θα μπορεί να κάνει αξιοποίηση. Δεν θα έχεις τερματίσει όλους τους δείκτες φλεγμονής και τα λοιπά με την καφρίλα που έκανε στο δίμηνο. Και άμα το βάλουμε και στο τέλος, δηλαδή κάνουμε το ένα βήμα πίσω που λέμε, στο τέλος του χρόνου, αυτό το παραπάνω αναβολικό σήμα που νομίζει αυτός ότι θα έχει, αν ένα δίμηνο τα ξεκολλιάσει όλα, έτσι, δεν ρε φίλε αντιστοιχεί σε μυϊκή ανάπτυξη, γιατί αυτό που θα του πάρει πίσω με το να χαλάσει τους υπόλοιπους παράγοντες είναι πολύ μεγαλύτερο. Είναι πολύ μεγαλύτερο. Και όταν θα έρθει η ώρα και θα συγκριθεί με τον άλλο του εαυτό που σε περίπτωση θα είχε κάνει κάτι πιο γραμμικό, θα κοιταχτεί στο τέλος τον καθρέφτη και θα πει ρε μαλάκα, γιατί το έκανα όλο αυτό. Κι άσε που δεν δουλεύει τίποτα, αδερφέ. Όταν τα υπαντικά σου είναι στο Θεό, αυτό που βάζεις δεν δουλεύει. Ακριβώς. Αυτό που βάζεις δεν δουλεύει. Δεν ξέρω αν το έχεις δει. Έχω δει σε πάρα πολλά άτομα πολύ χαμηλή IGF-1 και να παίρνουν καλή αυξητική λόγω του ότι τα υπαντικά είναι πολύ ανεβασμένα. Ναι, μπορεί να οφείλεται. Πάντως, πολλοί Αυτό μπορεί που να θέλω πούνε. να πω είναι ότι και τα φάρμακα δεν δουλεύουν όταν το μηχάνημα δεν είναι υγιής. Σωστά. Όμως, επειδή τώρα μπορεί να νομίζουν ότι πάμε να του βγάλουμε τρελούς. Γιατί τώρα σίγουρα υπάρχει κάποιος που κοιτάει αυτή τη στιγμή το κινητό του και λέει: ρε μαλάκες, τι λέτε. Εγώ θυμάμαι, σου πω εγώ τώρα. Εδώ, σαν να του μιλάω. Ρε μαλάκες, τι λέτε. Εγώ όταν έσκασα μαλάκα μια φορά μισό γραμμάριο τρέμ, ό,τι και να λέτε, και έφαγα μαλάκα 10 αναπάρ, γαμήθηκα, έγινα τέζα μέσα σε 10 μέρες, είχα γίνει μπορδέλο. Ρε φίλε, η μυϊκή διαμόρφωση, αναδιαμόρφωση που βλέπεις, η μυϊκή μορφοποίηση, συγγνώμη. Εντάξει, είναι παρέστικο podcast, πετάμε και καμία μαλακία. Φρασιολογική. Η μυϊκή μορφοποίηση που βλέπεις, η μυϊκή μορφοποίηση είναι κάτι προσωρινό τελείως. Αυτό θα έλεγα. Ακριβώς αυτό. Όταν φύγει αυτό το πράγμα, δεν θα έχει τίποτα παραπάνω, φίλε μου. Αυτό ήθελα να My πω. friendly friend. Και εγώ που είμαι smoothie όλο το χρόνο, είμαι smoothie, το πηγαίνω γραμμικά. Εντάξει, σε εμάς δεν με ξεπέρασες, επειδή πήρες την πόλη για 10 μέρες και τα ρίξες όλα, πήρες την μεθυλτρενόλες και τις έβαλες στα ματιά. Στο τέλος του χρόνου, εγώ θα στον περάσω στον αγώνα. Θα σε κερδίσω, γιατί εγώ θα το κάνω τη χρονική στιγμή κλειδί. Που πρέπει. Για έναν αγώνα. Γιατί είναι cosmetic. Δηλαδή, θα πάρεις όλα τα 17 άρφα. Θα πάρω ένα βαρ. Θα πάω προπόνηση, θα έχω παραπάνω δύναμη. Winstrol θα με κάνει πιο σκληρό. Τρεμπολό Σε λάθος θα μου βάλει χρόνο. παραπάνω Χωρίς λόγο, γλυκογόνο. χωρίς αιτία, τίποτα. Τρεμπολό θα μου βάλει παραπάνω γλυκογόνο μέσα στο μήνα, δείχνω και πιο μεγάλος και πιο σκληρός και πιο ωραίος. Όμως το κρέας θέλει χρόνο. Θέλει χρόνο, φίλε. Και επειδή όλα αυτά είναι άμεσα. Δηλαδή, το βλέπεις και λες «Α, δουλεύει». Ενώ το πρίμο πολλά να βάλεις 2 μήνες δεν θα πεις «Α, δουλεύει». Σωστά. Ακριβώς. Το άλλο το βάζεις μια Έχεις εβδομάδα δίκιο, και... Στελή μου, απόλυτο. Συμφωνώ full μαζί σου. Όμως, για να το καταλάβω τούτο το πράγμα, έπρεπε να γίνω επαγγελματίας. Και μετά. Δηλαδή, πέρσι είχα πει στον εαυτό μου δεν χρειάζεται να κάνω orals πριν τους αγώνες. Δεν χρειάζεται. Φαντάσου τι σημείο έφτασες. Δεν χρειάζεται, ρε φίλε. Πόσο περισσότερη σκληράδα θα μου δώσουν. Και εδώ είναι αυτό που λέει που είπε ο Γιάννης πριν. Θέλει χρόνο να γίνει αυτό το muscle maturity, αυτό που σου δίνουν, αυτό που είπες στο παράδειγμα με τα 500 μιλιγκράμμ τρεμπολόν και 100 μιλιγκράμμ άναβαρ, είναι της ώρας, είναι στιγμιαίο. Είναι στιγμίο. Είναι μορφοποίηση μυϊκή εκείνη τη στιγμή. Είναι ένα ναρκισιστικό mentality. Να δείχνω καλά εκείνη τη χρονική στιγμή. Θέλω να φαίνομαι τέζα συνέχεια όλο τον χρόνο. Και όταν έρθει η ώρα, η χρονική στιγμή κλειδί, τίποτα. Είσαι πριώνει στα βίντεο όλο τον χρόνο. Κάνεις αυτά, ξεγελάς τον κόσμο, φαίνεσαι γάματα. Οι προβλέψεις είναι όλες υπέρ σου. Έχω ένα φίλο που είχε ένα φίλο που είχε ένα φίλο που είναι τέρας, που είναι βουνό, που να τον δεις την ώρα που κάνει και σπρώχνει τα βυζιά του, πώς φαίνεται και αυτά. Και έρχεται η στιγμή που ανεβαίνει στη σκηνή και σκάει από μυθοποίηση. Και βλέπει τον άνθρωπο που ήταν λίγο πιο smoothie, που ήταν λίγο πιο γραμμικό, που φόραγε τι ζακετούλε του. Δεν ήταν όλη μέρα ξεβράκωτο στα γυμναστήρια, δεν φαίνονταν υπεργαμάτο και πλαστικό όλο τον χρόνο. Και έρχεται η ώρα που κάνει αυτό που πρέπει και πάει απλά και τον κερδίζει, ρε φίλε. Ναι, ρε φίλε. Ακριβώς. Είναι lifestyle bodybuilder αυτή.
Γιατί κάποιο ο οποίο είναι επαγγελματία φέρεται με επαγγελματισμό γενικά. Φαίνεται στη στάση τη ζωή του. Πιστεύω. Είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Είναι σοβαρότητα. Ναι. Αυτά, φίλε. Και θέλουμε σοβαρού αθλητέ να αναλαμβάνουμε. Σοβαρού υπό αυτή την έννοια. Μην μου έρχονται δηλαδή με αυτέ τι νοοτροπίε. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ γιατί έχω νέα παιδιά τα οποία αντιλαμβάνομαι την έπαρση και πολλές φορές μπορεί να μου... coach, να μην βάλουμε και λίγο trend τώρα, να μην Ναι, βάλουμε ναι, και ναι. λίγο... Ναι, Θέλουν να το δουν γρήγορα πάνω του. ναι, Και ναι, κάποιοι προπονητέ για να ικανοποιήσουν τον πελάτη, τον αθλητή, του το ακριβώς. κάνουν. Θα το κάνω, Όχι, ρε ναι. μαλακά, άστονα. Εγώ δεν Πρέπει το να έχει κάνω. πίστη. Πρέπει να έχει Μπράβο, πίστη να του λες περίμενε, υπομονή, μικρέ, μπράβο, μπράβο, περίμενε. Θα δεις όταν μπράβο, θα έρθει η ώρα. μπράβο, μπράβο. Και Το μόνο μακούλε. εύκολο είναι να σου βάλω ρε φίλε 100 mg στα νοζολόνι κάθε μέρα και να σε κάνω σπασμένο και να κοιταχτείς τέλος εβδομάδας και να πεις πω, από ξεκίνησα με τον Άντρου προπονητή και ήμουν φίλε τέλος εβδομάδας. Μπράβο. Ρε φίλε τώρα. Ο κόσμος, αδερφέ, ξέρει όμως, καταλαβαίνει μετά. Βλέπει δηλαδή ποιος το κάνει για τα results και ποιος θα σε μπουκώσει με ινσουλίνες και δεν ξέρω εγώ τι, να δεις αυτό το τη γρήγορη διαφορά με τον προπονητή που νοιάζεται για το... Και δεν θα σου πω νοιάζεται για την υγεία σου, γιατί δεν θέλω να το παίξω μητέρα Τερέζα εδώ, αλλά νοιάζεται να έχεις ένα Όχι, longevity ρε φίλε, σαν γιατί, αθλητής, ρε φίλε. Ένα γιατί ρε φίλε, longevity σαν είμαστε... αθλητής. Όχι, να το παίξουμε και μητέρες δεν είμαστε. Καλά ανθρωπάκια, ρε φίλε, γιατί όχι. Εντάξει. Θέλω να κοιμάμαι ήσυχο το βράδυ εγώ. Ναι. Και να σου πω, εν αγνία τους, μερικοί προπονητές κοιμούνται ήσυχοι το βράδυ. Που τα κάνουν αυτά, που τα γράφουν αυτά. Είναι Να Δηλαδή, κάνουμε επειδή αγνία, δεν μπρο. έχουν την αντίληψη. είπαμε Την αρκετά αντίληψη για τις συνέπειες. για τους αθλητές του τι να προσέχουν και τα λοιπά, αλλά και για τους προπονητές θεωρώ ότι, και δεν λέω ότι δεν έκανα το ίδιο λάθος κι εγώ, πλέον όμως θα δώσω μία συμβουλή. Δεν σημαίνει επειδή έπαιξες σε έναν αγώνα και έκανες ο ίδιος χρήση, μπορείς να συνταγογραφείς και να λες σε άλλους αθλητές τι χρήση αναβολικών θα κάνουν. Δηλαδή, και σου λέω, το έκανα το λάθος παλιά και εγώ, λόγω απειρίας, να βάλω κάποιον, όχι να βάλω κάποιον σε φάρμακο, αλλά να τον καθοδηγήσω σε αγώνες χωρίς να νιώθω full έτοιμος, ότι γνωρίζω και ότι μπορώ να προλάβω καταστάσεις. Όχι, όχι, όχι ότι τώρα δεν μπορεί να μας τύχει μια στραβή και το έχω σκεφτεί πάρα πολλές φορές, αλλά τουλάχιστον 5 πράγματα Ξέρεις ότι έκανες αυτό που έπρεπε, αδερφέ. Ξέρεις ότι Ναι, έκανες αυτό που έπρεπε. μπράβο, αυτό. Ναι. Δεν υπάρχει εγγύηση σε τίποτα. Πού ξέρεις τώρα τι κάνει ο καθένας. Η συζήτηση που Αν είχαμε δεν πριν. ξέρεις ότι ξέρεις, Αδερφέ, η συζήτηση που είχαμε πριν. Είναι κάποιος άνθρωπος που έχει τη χαμηλή την πίεση εκφύσεως στο 4,9. Έτσι, έχει πολύ χαμηλό heart rate. Έτσι. Και θέλει να πάει να φυστικώσει τον κομμενάκι και θέλει να φάει στην τελαφίλη. Εγώ έχω δει με τα μάτια μου και ξέρουμε και γνωρίζουμε ότι όλα αυτά τα τσουτσουνόχαπα ρίχνουν πάρα πολύ τη μικρή. Τι ρίχνουνε. Δηλαδή, πας ρίξει ότι το 7 στο κάνει 5. έχεις δει περιπτώσεις να τη Το ρίξει τόσο απαγορεύω. πολύ. Εγώ δεν ευθύνομαι με αυτό που πάθει κανένα χημικό. Άμα πάει και πάρει να πούμε 10 Viagra και του πάει στο 2. Ναι. Εγώ το μόνο που του έχω πει, του λέω για πάρε και ένα πιεσόμετρο και μέτρα. Με το που το είδαμε, πάγαμε στο κόλλι. Λέμε, όπα. Περίμενε, φίλε. Όχι, δεν παίρνει τελμισαρτάν. Όχι, πλειοτροπικές δράσεις. Τίποτα. Ούτε καν του λέω, αδερφέ, έχεις πολύ χαμηλή πίεση. Έτσι δουλεύει το μοτέρ σου, έτσι είσαι. Και μέσα στα φάρμακα δηλαδή. Του λέω, πρόσεξε αυτό. Τώρα, αν δεν το τηρήσει, δεν φταίει εσύ. Δεν φταίς εσύ, ναι. Σίγουρα δεν φταίς εσύ. Ή να κάνει άλλα πράγματα που μπορεί, δεν ξέρω και εγώ. Τι αν βγει και παρτάρει και πλακωθεί στις κόκκες και το πρωί γίνει κάτι. Δεν ξέρω και εγώ τι. Γι' αυτό και εγώ στην προηγούμενη ερώτηση που έχω κάνει, ποιος έχει μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης, κλείνω προς τον αθλητή. Για αυτούς τους λόγους, ότι εσύ έχεις το τελευταίο λόγο. Εσύ πρέπει να Αν ξέρεις. αν και θέλω να πιστεύω ότι τα παιδιά που έχω τώρα αυτή τη χρονική περίοδο τα εμπιστεύομαι και είναι πολύ καλά όλα. Ναι. Κάνω και λίγο τον ψυχολόγο σε έναν βαθμό, λίγο τους ξέρεις. Όλοι. Τους αξιολογώ Έχεις λιγάκι, τους αθλητές περνάω οι οποίοι σχολείο. προετοιμάζονται. Όλοι τον κάνουμε.
Έχω κάτι Έχεις, παιδάκια. Γιάννη, τώρα αθλητές που προετοιμάζονται για κάποιον αγώνα? Ναι, ναι, έχω κάτι παιδάκια, πιο μικρές κατηγορίες. Και μετά Για πού? έχω το βαρύ πυροβολικό από μετά το καλοκαίρι. Για πού, Θα για πού πάρουν μέρος και τώρα? στο Κρήτη, θα παίξουν και Θεσσαλονίκη. Θα ανέβουν. Απλά δεν τα πολύ διαφημίζω. Εγώ ξέρετε. Δεν... Ωραία, άρα θα έχεις και αθλητές στη Θεσσαλονίκη. Ναι, Γι' έχω αυτό δύο ρωτήσω. παιδάκια. Έλα. Και μια κοπέλα με ερωτηματικό. Να δούμε, γιατί ψηλοδυσκολεύεται τώρα στο πρέπει, να δούμε αν θα το συνεχίσει. Δυσκολεύεται με τα διαδικαστικά του ΠΡΕΠ. Αδερφέ, γνωρίζει πάρα πολύ καλά, σίγουρα, χωρίς να το έχουμε συζητήσει. Ξεκινάνε πάντα κάθε χρόνο π.χ. να ετοιμάσει 8 άτομα και καταλήγουν τα 4. Ναι, Κατάλαβε τώρα. ναι, ναι, ναι. Εντάξει. Ποτέ δεν ξέρει. Επειδή στις κοπέλες, ξέρεις, μπαίνει είναι και το ορμονικό μεγάλο θέμα. Γι' αυτό σε ρώτησα αν είναι τα διαδικαστικά ή έχει κάποιο θέμα γενικότερα. Όχι, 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 μωρέ. Είναι και η Α, ζωή δύσκολη. Είναι όλα του γάμου δύσκολα. Και με τη δίαιτα δεν ξέρουμε αν θα τα φέρει η βόλτα, γιατί έχει το ενεργειακό το πρόβλημα το στάνταρ. ναι. Τέτοια πράγματα. Δεν ξέρω αν θα την παλέψω, δεν ξέρω αν θα βγει. Πρέπει να πιάσουμε ένα καπ το οποίο πρέπει να γίνει σταδιακά, γιατί δεν κάνει να ξεφουσκώσει ο κόλλος, δεν κάνει, πρέπει να είναι, καταλάβεις τώρα. Είναι λίγο περίπλοκο με τις γυναίκες, θα ξέρεις. Είναι. Και εγώ πλέον αποφεύγω. Αποφεύγω, μπρο, κοπέλες. Σε Δεν αυτά είμαι ξέρω. πολύ επιλεκτικός, να ξέρεις. Έχω σταματήσει εδώ και χρόνια, έχω κάνει και βίντεο και έχω πει ότι σταμάτησα να συνεργάζομαι με γυναίκες, γιατί κάποτε ετοιμάζα πάρα πολλές γυναίκες. Ναι, Επί facebookικής εποχής. θυμάμαι, ναι. Και Αυτό που επειδή είπες. για καιρό συνέχιζαν και μου στέλνανε μήνυμα, ξέρεις, να ετοιμαστούμε και αυτά, αναγκάστηκα κανένα βίντεο λίγο ρίτσα. Μέσω του κύκλου είχε μείνει η φήμη ότι ετοιμάζω κοπέλες, Ναι, γιατί ναι, πήγαινε ναι. στόμα με στόμα και οι φίλοι τη φίλη και στη Μότσα κτλ. Και μου στέλναν και λέω: εντάξει, δεν ετοιμάζω πια κοπέλες. Ναι, ναι, ναι. Εγώ πάντα με τις κοπέλες είχα έτσι θέμα και τις περισσότερες, ειδικά μπικίνι ως επιτοπλίστων, οι κοπέλες μου είναι όλες natural και αν δεν είναι natural δεν χρησιμοποιούμε, ξέρεις, τα αναβολικά στεροειδή, ρε φίλε. Δηλαδή μπορεί να χρησιμοποιήσει λίγο κλεμπούτερόλι, κανένα thyroid hormone, ίσως λίγη αυξητική, αλλά σε κοπέλες, ρε φίλε, λυπάμαι πάρα πολύ. Και εμένα με στεναχωρεί, με στεναχωρεί. Μπράβο να δω αυτή την αρενοποίηση, ρε φίλε. Και α είναι επιλογή του, εντάξει, μπορεί να νιώθει καλά γαμάτα η άλλη. Και σε Εγώ κάποιου αρέσει και πολύ κιόλα. δεν μπορώ εγώ να το βλέπω. Δεν μπορώ εγώ σαν Αντρέας να νιώθω ότι έχω μερίδιο ευθύνη σε αυτό. Κι ας η ίδια είναι καλά. Κάτι Κοίτα, που είπες disclaimer. πριν και θέλω να το τονίσεις, να το τονίσουμε λίγο τώρα για τις προετοιμασίες που ξεκινάνε 8 και τελειώνουν 4, πόσο σημαντικό είναι να είναι όλα σωστά ευθυγραμμισμένα για να κάνεις ένα σωστό prep. Ναι, Δηλαδή, ρε φίλε. βλέπω πολλές φορές αθλητές να μπαίνουν σε προετοιμασία για τους λάθος λόγους, είτε για... Βλέπε Ίκαρος. Είτε για αυτό το dopamine boost, είτε, Για να ξεφύγουν από άλλες είτε για καταστάσεις να της ζωής. ξεφύγουν μπράβο από άλλες καταστάσεις και εντάξει, ο Ίκαρος τώρα το ρίξα για αστείο, είναι Εντάξει, εξαίρεση, μακάρι να βγαίνανε εξαίρεση, όλους από τον Ίκαρο. Ό,τι ναι, είναι. εξαίρεση στον κανόνα, αυτό θα έλεγα τώρα, ότι είναι εξαίρεση στον κανόνα και το έκανε με το γνώθις αυτόν. Οι υπόλοιπες, οι υπόλοιπες περιπτώσεις, αν δεν είσαι ικαρός, ως επιτοπλίστων θα έρθουν και η προετοιμασία να βγει, το μετά θα σε διαλύσει. Και μιλάω εκ πείρας, κάνοντας αυτό. Ναι, Συμφωνείς? Μόνο ναι, και μόνο αδερφέ. του στρες που θα έχεις, εάν παράδειγμα κάτι δεν πάει καλά στη δουλειά ή οικογενειακά και εμείς δεν κάνεις πρέπει, μόνο το στρες θα σε κρατήσει πίσω από το αποτέλεσμα που θα βγάλεις. Κοίτα, κάποιοι το έχουν στο τσεπάκι και το κάνουν. Εντάξει. Σου λέει τι μπορεί να πάει στραβά, κάνουν προετοιμασία flash, 6 εβδομάδες και πάνε και παίζουν και τους βγαίνει και μπορούν μια χαρά. Οκ. Αυτοί πάει στα κομμάτια. Αυτοί μπορούν και το έχουν. Κάποιο όμως που δεν του το δίνει τόσο πολύ, αν δεν έχει κοιτάξει να ευθυγραμμίσει όλες τις παραμέτρες της ζωής του πρώτα, γιατί θέλει μια σοβαρότητα ο αγώνας. Εντάξει. Γιατί θεωρώ ότι είναι πολύ πιο deep. Δεν είσαι απλά διαγωνιζόμενος. Είσαι αγωνιστής της ζωής κανονικά, φίλε. Πού θα βρει τα λεφτά να βιοποριστεί. Δεν είναι μόνο τα λεφτά που δίνει, είναι το πόσο λιγότερο παραγωγικό γίνεσαι κατά το prep. Είναι ότι πρέπει να συμπεριλάβει πώ θα είναι οι προσωπικέ σου σχέσει με του γύρω-γύρω. Λόγω του ότι είσαι. Εντάξει. Ασχολείσαι μόνο ένα πράγμα. Είσαι μονοδιάστατο.
Έτσι. Δεν θα μιλήσω τώρα για νεύρα, σώνη και ντε και τέτοια. Είσαι μου ασχολείσαι εσύ μόνο γι' αυτό. Είναι όλα αυτά τα πράγματα που πρέπει να ευθυγραμμιστούν για να κάνει έναν αγώνα. Δεν γίνεται να μου ξεκινά να κάνει prep και να έχει τώρα. Κατάλαβε. Το ότι συμβαίνουν στραβέ κατά την προετοιμασία και μπορεί να τύχει το οτιδήποτε. Εμένα πότε θα γίνει μαλακία, περιμένει πότε θα ξεκινήσει η προετοιμασία ο Αλιμπέρτ για να γαμηθεί ότι δεν γαμιέται. Συγγνώμη, Γιώνα. Και εμένα το Άλλο ίδιο. αυτό να έρθει στην πορεία, και άλλο να μην έχει προετοιμάσει, και άλλο από πριν το έδαφο να είναι ό,τι να είναι, να είσαι ναυάγιο. Δηλαδή και μου ξεκινάνε κάτι άνθρωποι. Μπράβο. Αυτό θα σου Μετακομίζει, έλεγα. είναι πάνω στη μετακόμιση, μου λέει ξεκινάω προετοιμασία. Δεν θα είναι πρόβλημα, αλλά παίρνω μετάθεση να ξέρει σε 1,5 μήνα και θα φύγω εκεί και θα κάνω και αυτό. Και ενώ πήρα μετάθεση. Α, δεν σου είπα, χωρίζω κιόλα. Έχω να κάνω και το άλλο και πρέπει να κάνω και ένα ταξίδι Αμερική 10 μέρε. Έχω να πάω και 10 μέρε, εκεί δεν είναι τίποτα. Τι προετοιμασία ώρα δεν με μου λε. 3 μήνε δεν έχω Όταν οι 3 μήνες πήγα. Και μετά Ναι. σου λέω, α, φίλε, θέλω. Δεν Ναι. έχει. Ναι. Σε αυτό που είπες συμφωνώ απόλυτα. Δεν θέλω όμως να περάσουμε ένα λάθος μήνυμα το ότι η προετοιμασία θα σου προκαλέσει όλα αυτά. Μπορείς να κάνεις προετοιμασία και να είσαι και άκρος παραγωγικός και να είσαι και μια χαρά και να μην έχεις και νεύρα. Εσύ. Η πλειοψηφία όμως είναι κάτι εύκολο να είσαι έτσι όπως λες. Όχι, δεν είναι εύκολο. Είναι και αυτό ένα skill που χτίζεται, θεωρώ, με την πάροδο των χρόνων. Όπως αυτό που έλεγες πριν με τους βρικόλακες, το κράτος. Ναι. Είναι κάτι που πρέπει να αξιολογηθεί όμως σε κάποιον αρχάριο αυτό. Σωστά. Και να ρωτήσει τον εαυτό του και να του πει. Και μπορώ. Ναι. Μπορώ. Μπορώ να τα απεξέλθω, ναι. Έχεις δίκιο. Απλά ξέρεις ρε φίλε, το έχω κάνει και ρίλ αυτό. Θυμώνω πολλές φορές που βλέπω και από επαγγελματίες bodybuilders να λένε πόσο δύσκολο είναι το off-season και ότι, που είναι δύσκολο, ναι. Και ότι είναι σαν κουράδες και ότι δεν σηκώνονται το πρωί να περπατήσουν και δεν μπορούν και είναι φουσκωμένοι συνέχεια και είναι τεμπέληδες συνέχεια, δεν μπορούν να δουλέψουν πολλές ώρες και όλα αυτά. Ρε φίλε, είναι ένα άρφα discomfort περισσότερο, αλλά είναι επιλογή σου ρε φίλε να σηκωθείς από το γαμμένο τον καναπέ και να βγεις έξω να περπατήσεις. Είναι επιλογή σου να πας να κοιμηθείς νωρίς, να κλείσεις 8 ώρο, 9 ώρο ύπνο. Ναι, Το έκανα ξέρω, σήμερα. είναι όλα Θα το πολύ θυμάμαι για πιο χρόνια. δύσκολα όταν έχεις να φας και 5-5.500 σερβίδες, ναι, αλλά είναι όλα θέμα προγραμματισμού. Μπορείς να το Ναι. κάνεις. Γίνεται. Υπάρχουν άνθρωποι εκεί έξω που κάνουν bodybuilding και έχουν businesses να τρέχουν. Όχι μια business. Πολλές. Και Έχεις δίκιο. κάνουν επαγγελματικό bodybuilding. Όχι κατεβαίνουν αγώνες στη Γουάπα Cyprus. Επαγγελματικό bodybuilding. Σε επαγγελματικές σκηνές. Ναι. Και δεν μπορείς εσύ ρε φίλε τώρα να είσαι παραγωγικός στο off-season και στο prep. Α, εντάξει. Είναι πιο δύσκολο, όμως σίγουρα είναι πιο δύσκολο. Ό,τι είναι πιο δύσκολο είναι ρε φίλε πιο δύσκολο, αλλά όλη η διαδικασία του bodybuilding είναι μια δύσκολη, επίπονη διαδικασία. Απλή, αλλά είναι δύσκολη. Πολύ Εχθές απλή. συγκεκριμένα ρίχνω τρέα UGH και λέω θα πάω για προπόνηση. Κάτσε να κάτσω λίγο, λέω να χωνέψω κιόλας από Μ' το ΒΟΑ. αρέσει GH pre-workout, το έχουμε ξανα... Ναι, αλλά με βάλε για ύπνο. Τη χάνει και είναι καλή. Ναι, είμαι σίγουρος. Α, ναι! Κάθομαι καημένο στη ψυχούλα στον καναπέ. Τώρα μόλις ξεκίνησα. Μου τώρα Έσβησες. τελευταία εβδομάδα που πήγα. Stress free. Κάθομαι κακομοίρης λίγο στον καναπέ, έτσι, σταυρώνω τα χεράκια μου, λέει κάτσε κάτω. Λίγο έτσι, λέω, λιγάκι ρε παιδάκι μου. Έτσι κάθομαι. Αδερφέ, ξύπνησα, ξέρεις πώς όταν σε παίρνει ο ύπνος που. Τι είναι αυτό που τειναζόμαστε τα κοιμόμαστε που. Ξυπνάω, κάνω έτσι. Λέω, τι ώρα είναι, κατευθείαν τρελαμένος. Λέω, κοιμήθηκα 10 ώρες. Λέω, ξύπνησα, λέω και είναι Παρασκευή. Κάνω έτσι, είχαν περάσει μόνο 10 λεπτά, πάλι καλά. Ωραία. Αυτό ρε φίλε, δεν θα το πάθαινα σε δίαιτα. Σηκώθηκα κατευθείαν, πήρα σάκο, έφυγα. Εντάξει. Λέω, κοίτα, Power. το bulking, το πολύ Προπονησάρα, φαΐ, όμως. αύξησα κατευθείαν το φαΐ. Ναι. Μπήκε και το ρημάδο, το NPP αυτό ρε φίλε. Κατευθείαν νοθρός ή κάθομαι να διαβάζω, ξέρω εγώ, και μου σβήνει. Την ώρα που διαβάζω, τρώω φλασιές, κάνω. Το είχαμε συζητήσει στο προηγούμενο podcast με τον Στέγιο ότι κυριολεκτικά σαν πάω προπόνηση, αν κλείσω τα μάτια μου, μπορώ να κοιμηθώ άνετα. Άνετα. Άνετα μπορώ Ναι. να κοιμηθώ. Πώς Το αφού έχω μάθει πιάσαμε όμως τους αυτό. ύπνους. Δηλαδή ξέρω ότι έφαγα το pre-workout meal και έκατσα στον καναπέ 15 λεπτά. Το όριο είναι 10 λεπτά.
Μετά τα 10, Αν τη βγάλει καθαρή, γιατί είναι ναι, challenge. Αν δεν ναι, ρε κοιμηθεί το φίλε, δεκάλεπτο, είσαι έτσι. ήρωα. Ναι, πρέπει να σηκωθώ. Α, αφού πιάσαμε τους ύπνους, να ρωτήσω. Έχω έχω εκπαιδεύσει τον εαυτό μου να μην μπορώ να κοιμηθώ πάνω από 1 ώρα βαθύ ύπνο. Είμαι συνέχεια aware, ανήσυχος. Πώς να το βελτιώσω? Πώς βελτιώνει σε κάποιον το βαθύ ύπνο? Εάν ξέρετε. Έχω δοκιμάσει τα πάντα. Με βοηθάει Θυμήθηκα αρκετά κάτι να που θα κλείνω έλεγε να το το ναι. social media 1 ώρα πριν. Πάρα πολύ διαφορά. Αλλά μέχρι εκεί. Δεν ξέρω πώς να το βελτιώσεις εσύ, θα σου πω πώς το βελτίωσα εγώ. Καταρχάς, ποιο είναι το indicator σου ότι ο βαθύς ύπνος σου είναι χαμηλός? Το Apple Watch. Ναι, που δεν είναι ακριβές Accurate. προφανώς. Ναι, Όμως σου δείχνει έναν περίπου. Δεν θα κοιμηθείς 2 ώρες βαθύ και θα σου δείξει μια εντάξει, ναι. 50% απόκληση. Ναι. Έχει ένα 20 σίγουρα. Εντάξει. Πάλι είναι χαμηλό. Είμαι 45 λεπτά. Κοίτα, δεν είναι όλες οι μέρες οι ίδιες. Πάντα. Δηλαδή, σίγουρα θα έχει μέρες που θα κοιμηθείς καλύτερα, θα έχει μέρες που... Και αυτό δεν είναι... Δεν μπορείς να ελέγξεις full το υποσυνείδητό σου. Ε, ως ανήσυχος υπνηστής και εγώ, μεγάλο χρονικό διάστημα της ζωής μου, θεωρώ ότι τα τελευταία χρόνια που έχω... Ρε, γάλα που πίνεις. Είναι Εγώ νόμιζα πετρέλαιο. Coca-Cola. Πετρέλαιο, ναι. Το πήρα. Λοιπόν, ε, Μπολερό. μπολερό. Α, τα ξέρεις και τα μπολερό. Τι να κάνω εγώ, με του πιο νερό. Δεν μπορώ να λες. Ε, τι έλεγα τώρα πριν να δω το γάλα. Για του ύπνου. Α, Για τη μάσκα θέλει να πει. μπράβο. Δεν είναι μόνο η μάσκα, γιατί ο Στέγιος ξέρω ότι δεν έχει άπνοια, ότι το έχει ελέγξει. Να βάλουμε κι α μην έχω. Τι να κάνουμε, άμα Ε, κοιμηθούμε πιο καλά. Κοίτα ρε φίλε, θεωρώ ότι θα το πάρω λίγο πιο σοφιστικέ, ότι όσο τα βρίσκεις με τον εαυτό σου, γιατί θεωρώ ότι ο ύπνος ρε φίλε έχει να κάνει πολύ με τα stress levels. Όχι το, το αυτό καθε αυτό το πόσο stress έχεις μέσα στη ζωή σου, αλλά με το πόσο καλά διαχειρίζεσαι το stress. Αυτό έρχεται με το πόσο καλά τα έχεις με τον εαυτό σου, πιστεύω. Για να μην μιλήσω για συμπληρώματα και τις ρουτίνες ύπνου και τα λοιπά, που όλα αυτά θεωρώ ότι τα έχεις κάνει ήδη, επειδή σε ξέρω. Ε, Αδερφέ, κοιμάμαι καλά, κοιμάμαι καλύτερα όταν τα βρίσκω καλά με τον Ανδρέα. Σε περιόδους που δεν τα έχω καλά με τον Ανδρέα, δεν θα κοιμηθώ τόσο καλά. Πλέον κοιμάμαι πάρα πολύ καλά τα τελευταία 2-3 χρόνια, γιατί θεωρώ ότι τα έχω βρει καλά μαζί μου. Εξαρτάται τον λόγο που δεν κοιμάται ο καθένα. Είναι επειδή έχει γρήγορο επεξεργαστή, είναι επειδή έχει τα νεύρα σου όντω, είναι επειδή. Είναι. Ότι έχω Κατάλαβε. 8 ώρες ύπνο κάθε νύχτα τις κοιμάμαι. 8 σίγουρα. Αυτό λέει ότι δεν περνάει στη φάση. Τέλο πάντων, εντάξει, λέει άλλο πράγμα. Αντρέα. Δεν λέει ότι δυσκολεύεται να τον πάρει ύπνο. Ναι, δυσκολεύεται να μπει στη φάση του βαθύ ύπνου. Εγώ κοπανάω 4mg μελατονίνη πάντω. Τώρα βοηθάει, δεν βοηθάει, τι να σου πω. Βλέπω κάτι όνειρα από αυτά τα ωραία τα δικά μου. Έχω 3. Εντάξει. Βλέπω ότι πάω να πάρω μέρο σε αγώνες Εντάξει. και ξεχνιέμαι ξαφνικά, τρώω μια τούρτα και μετά θυμάμαι ξαφνικά ότι έπαιζε αγώνα σε μια ώρα. Βλέπω ότι έχασα τον αγώνα. Τα βλέπετε αυτά. Βγαίνεις με τις τρίχες στη σκηνή, Ότι δεν ξυρίστηκα. ότι δεν ξυρίστηκε. Ή ότι είμαι αλλού και κάνω κάτι άλλο. Και λέω, Το «Ωραία, χειρότερο έχω μου είναι αγώνα, ότι φίλε». Ότι έχω ξεχάσει ότι είναι η μέρα του αγώνα. Το έχετε δει ποτέ? βγήκα Τέτοια όνειρα έχω. off-season. Δεν ξέρω τώρα, μπορεί γι' αυτό να μου έχει μείνει το κόλλημα με το guest posing. Ο χειρότερος μου εφιάλτης είναι ότι ξέχασα να κάνω δίαιτα Α, ναι, αυτό. και βγήκα χοντρός στην σκηνή. Παίζω τέλο τη εβδομάδα. Έχετε δει τέτοια όνειρα? Ναι, ναι, Το ναι. έχω δει, αυτό που σου λέω το έχω δει. Ναι, ναι, ναι. Brother, εντάξει, εγώ με τη μελατονίνη είμαι μεγάλος φίλος. Παίρνω όσοι παίρνεις εσύ, με ένα μηδενικό στο τέλος. Δεν το μπορώ. Αλήθεια τώρα. Το κάνει. Ναι. Α, 2 χρόνια τώρα. οκ. Δεν πάθαινε δηλητηρίαση δηλαδή.
Καλά πήγε αυτό. Γιατί να πάθω δηλητηρίαση. Όχι, δεν ξέρω, μαλακία είπα, εντάξει. 40 mg. Ναι. Είχα δοκιμάσει να αυξήσω μαγνήσιο και πήραξε μες στο στομάχι του μαξί, στην τουαλέτα. Ξέρεις, Πιο μαγνήσιο. Μήπως είναι τα το citrate. μπισκλίσινες. Ναι. Γι' αυτό ο φίλος σου εδώ να το ρωτάς. Το πήρες one shot ή το σπάζεις μες τη μέρα. Όχι, όχι, pre-bet. Pre-bed 500 μιλιγκράμμ, elemental magnesium maximum 200 μιλιγκράμμ. Pre-bed. Βάλτο μέσα στη μέρα σου. Δηλαδή εγώ έχω 200 μιλιγκράμμ μαγνήσιο με κάθε γεύμα. Elemental. Έσπασα το μετά την προπόνηση και πριν τον ύπνο τώρα, με ενοχλά στο στομάχι, αλλά λέω και εγώ, τι έπαθα ρε γάμο το τουαλέτα, ξέρω, Ναι. είχα αυξήσει μαγνήσιο, το μαγνήσιο λέω. Και αμέσως δεν Και το μείωσα. magnesium και η κρεατίνη σε μεγάλες δοσολογίες one shot να σου προκαλέσει έτσι λίγη διαρρήουα κάποτε. Ναι. Αλλά Γιάννη, η μελατονίνη Θέλω να μου πεις, σε θέλω να μου πεις. μεγάλες δοσολογίες Δεν έχω ιδέα, πραγματικά. Δεν το έχω κυρίως κοιτάξει. για, ναι, ψάξ' το, τέτοιες δόσεις. antioxidant properties πολύ πολύ δυνατά. Το έχω ακούσει, ναι. Ναι. Και αυτό το neuromuscular health, ρε φίλε, που σου δίνει. Ερώτηση. Γνωρίζεις αν έχει κάποιες κλινικές μελέτες σε ανθρώπους αυτές οι δοσολογίες ή είναι προκλινικές Έχει, ή δεν έχει τίποτα. Είναι όχι, απλά μπροστά. έχει. Τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς να σε παραπέμψω. Μπορώ να τις βρω όμως και να... Υπάρχει κάποιος δείκτης που να χαλάει, κάτι να κάνει, κάτι αυτό. Έχει και αρνητικές μελέτες, ναι. Ναι, εντάξει, τώρα τι. Ό,τι είναι τώρα εσύ το κοιτάς φυσικά. Ναι. Τα ακούω και αδερφέ το έχω ξανακούσει. Αλλά νόμιζα ότι ήταν τρολιά τελείως, ότι σε φάση ξέρεις. Άντε Όχι. να το κάνουμε μία στο τόσο για να ξέρεις. Ναι. Όχι, το κάνω. Και όταν αρρωστήσω, αν είμαι άρρωστος... Α, σου έχω στείλει το Ναι, protocol. ναι, ακραίο, καλό, μ' άρεσε. Εκατοστάρι. Μπρο, 2 μέρες αυτό σε κάνει άπαρο. Άλογο. Άλλο. Είναι ωραία μίξη. Τι ήταν εκατοστάρι? Η μελατονίνη θυμάμαι. ήταν εκατοστάρι. Ναι. 100 μιλιγκράμμ έλεγες. Αδερφέ, ξέρεις τι κατάλαβα όταν το είδα. MCG. Ναι, ρε φίλε. Δεν το αρνήθηκα, δεν το Τις πίστεψα. μελατονίνες τις παραγγέλνω από Αλλιώς αυτό Αμερική. σχολίαζα, αδερφέ, λέω κοίτα να δεις MCG Ναι. θα αυτό. Ξέρεις, το Κοίτα, πέρασα πιο κατευθείαν έτσι. λογικό. Αδερφέ, αυτό πιο λογικό εν τω το που είδες. μεταξύ, Αμερική είναι πολύ ευρώς διαδεδομένες αυτές οι δοσολογίες μελατονίνης. Γιατί εγώ από Αμερική παραγγέλνω τις μελατονίνες μου που βγαίνουν 20 μιλιγκράμμ το χάπι. Γιατί στην Ευρώπη νομίζω πάνω από 3 δεν βγάζουν πάνω από 3 μιλιγκράμμ. Είναι ή 3 ή 4 νομίζω κάπου εκεί. Του ενός εγώ βρίσκω μόνο. Ναι, Οκ. ναι, ψάξτε το όμως, ψάξτε το. Ωραία, θα κοπανίσω μια δεκάρα. όχι να κομμανίσεις τώρα μια δεκάρα και να ξυπνήσεις μετά από 2 μέρες και να φταίω εγώ. 10 Σταδιακά, μιλιγκράμμ. από εκεί που πίνεις 2, μην βάλεις 10. Όχι 2-4, είμαι στα 4 Α. Το έχει στάνταρ αυτό, ναι. Ναι, κλειδωμένο. Και γκάμπα και ελθιανίν και αυτά ή δεν Είναι ασχολείσαι πολύ? είναι ένα συμπλήρωμα που έχει και λίγο γκάμπα και λίγο. Ναι. Παίρνεις ένα night support. Οκ, Ναι. good. Εγώ είμαι, εντάξει, αυτά τα είχαμε πει και στο προηγούμενο podcast, ότι αυτά μου αρέσουν, ρε φίλε. Δηλαδή θεωρώ ότι αν κάνεις τα υπόλοιπα και είσαι μακριά από οθόνες και δεν διεγείρεις τον... Αυτό με βοήθησε πάρα πολύ, αδερφέ. Αυτό με βοήθησε. Και ειδικά τα social media, bro. Social media πριν τον Social ύπνο media. είναι θάνατος. Ωραία, μη σου λέω ψέματα. Έχω οθόνη. Τη βάζω να είναι λίγο προστατευτική για τα μάτια, αλλά διαβάζω. Δεν είμαι σε social media. Αλλά αυτό είναι σαν να διαβάζω βιβλίο, ρε φίλε. Ναι. Δεν με ενοχλεί. Γιάννη, τα- Τώρα δοκίμαζα. κάποιο θα γυρίσει να πει ότι ναι, η οθόνη είναι οθόνη. Οκ, εμένα μου βοηθάει. Είναι σαν να διαβάζω βιβλίο. Τα Αυτά social που media διαβάζω μου δεν μπορώ να επηρεάσαν. τα βρω. Ρε. Σε βιβλίο το έχω στο tablet βάλει, ρε φίλε. Εντάξει, θα κάνω. Ναι. Με βοηθάει και κοιμάμαι. Social Και media. κάνω, είναι σαν brainwash, γιατί έχω διαβάσει και μετά πέφτω για ύπνο και τα αποστηθίζω. Και τα βλέπεις Άστε όλες. λάθος. Το πιο πολύ διαβάσμα της ζωής μου, ρε φίλε, πριν τον ύπνο το έχω κάνει. Και στην τουαλέτα. Έχουμε πάρει πτυχίο στην τουαλέτα. Τι θα έλεγες, Στελή? Τούτο δοκίμασα οθόνη να με πας στο τηλέφωνο social media και να κάνω χάλια ύπνο, να με παίρνει ύπνος Ναι. και δοκίμασα ας πούμε, να βάλω εδώ κάτι και είμαι μια χαρά.
Τσιμούμε και παίζει ακόμα, είναι να το κλείσω μετά. Δική μου Είναι θεωρία, νοητικό, guys, αλλά social media διαλύσει τον ύπνο σου. δική μου θεωρία δεν είναι οι οθόνες το πρόβλημα. Είναι το κινητό στα social media και αυτό το dopamine boost που θα σου δώσει το scrolling στο TikTok και στο Instagram το μεγάλο πρόβλημα. Καρκίνος είναι τα social Ναι, αυτό είναι παιδιά. καρκίνο. Εγώ έχω τα γιαγιά μου που έχουν blue light blockers, αλλά πάντα το βράδυ είναι το ritual μου. Θα δω ένα επεισόδιο, μια σειρά στο Netflix να χαλαρώσω, να μην σκεφτόμαι τίποτα, ρε φίλε. Και κυριολεκτικά παίρνω, εντάξει, τώρα θα μου πει με 40 μιλιγκράμμ μελατονίνη και ελέφαντα θα πήγαινε για ύπνο. Αλλά κοιμάμαι σαν, δηλαδή κλείνω την τηλεόραση και πάω στο κρεβάτι, ρεφλικάρω τα δόντια μου, βαράω GH και τα λοιπά και τεζάρω. Δεν έχω καθόλου θέμα σε αυτό. Αν κάτσω όμως στα social media θα μου επηρεάσει τον ύπνο. Και ας πήρα Μα, 40 μιλιγκράμμ. Γιάννη, όταν μπαίνει TRT, χαμηλή δοσολογία, παράδειγμα, 125 μιλιγκράμμ που είπαμε πριν, Τόσο μπαίνω. επειδή βγαίνουν όλα τα ανδρογόνα από το σύστημα, δεν κοιμάσαι 100 φορές καλύτερα, ενώ και πιο εύκολα και πιο πολύ διάρκεια και καλύτερο ύπνο. Το λέγαμε στο Επειδή, προηγούμενο podcast αυτό. επειδή δίνουν Κοιμάμαι, ρεύμα κοιμάμαι κατά στο... λάθος. Κοιμάμαι κατά λάθος. Παρακοιμάμαι καλά. Φίλε, στην ανύποπτη κάθομαι, ξέρω εγώ, με τα ρούχα. Κάτι τώρα μου δώσε σπάσα και αν και πρέπει να το κλείσουμε, νομίζω είναι κάτι πολύ σημαντικό που πρέπει να πούμε. Αδρενεργικά σβήνεις. Το Σβήνεις. λέγαμε και στο προηγούμενο podcast πόσο πολύ επηρεάζουν τα ανδρογόνα το CNS και πόσο μεγάλο λάθος κάνουν πολλοί, τους οποίους βλέπω τέρμα στο φάρμακο, τέρμα στις τρεμπολώνες κτλ. Και να χρησιμοποιούν και πάρα πολλά stimulants. Θεωρώ bro science, αλλά θεωρώ ότι τα ανδρογόνα, εάν έχεις, και εδώ μπαίνει και η φάση και αυτό που είπε ο Στέγιος, δηλαδή αν έχεις παρατηρήσει ότι όταν η ανδρογονική δείκτης είναι χαμηλή, έχεις πολύ λιγότερο στρες ρε φίλε και κοιμάσαι και καλύτερα, γίνονται όλες οι διεργασίες καλύτερα. Όταν είσαι σε ένα κύκλο αναβολικών στεροειδών και επιβαρύνεις το CNS σου και την καρδία σου γενικότερα και του ρίχνεις και τόσα στίμουλας και κάτι 300 500 καφεΐνης που ακούω και εφεδρίνες και το ένα και το άλλο, κάνεις τα πράγματα ακόμη χειρότερα. Δεν ξέρω αν συμφωνείς σε αυτό. Εγώ έχω μειώσει πάρα πολύ τα stimulants, ειδικά σε περιόδους τις οποίες δεν τα χρειάζομαι κυριολεκτικά για το, ευχέ, Να ξαναμπεί, για το αλλά performance μου. εν τούτο, εμένα επηρεάζομαι πάρα πολλά το συνέσμο. Δηλαδή, Είδα ότι έβαλες κάτι stories 75 μιλιγκράμμ καφεΐνης και τα λοιπά. Είναι κάμνες μια χαρά προπονήση ρε φίλε. έκαμνα, αλλά εμένα Μπορεί να μην εξάρτητα. μπαίνεις το να φάεις τα Το θέμα μου σειρά. ήταν τζίνο. Εγώ είναι ότι θέλω να μπαίνω έτσι. Έτσι μ' αρέσει Ρε, και κάνω είσαι προπόνηση. εθισμένος στο feeling όμως. Μπράβο. Όταν το αντιλήφθηκα ότι Ναι. δεν πρέπει να μπαίνω έτσι και να είμαι Μπράβο. έτσι, πάλι να βγει καλή προπόνηση. Όχι πάλι να βγει καλή. Μπορεί να βγει και καλύτερη. Δεν πρέπει να είσαι σε θέμα performance, actually. Να δεις το performance σου. Ναι, αλλά είναι το λάθος που έκανα. Πήγαινε να βάσει τζιν του feeling. Έτσι. Ναι, πολλές φορές ρωτώ πώς έπιεν το performance και εγώ ένιωθα πολλά καλά. Άλλος σου λαλώ. Όχι τι ένιωθε και αν έμπηγαινε μέσα στα σιέρα. Γιατί και νεκρός να είσαι ρε φίλε, ας σου δω 500, 300 και 500 μιλιγκράμμ καφεΐνης, να νιώθεις τώρα με τους ούλους. Ναι. Είχα μια συζήτηση με έναν άλλον παιδί πρόσφατα που μίλαμε με ένα δικό του παιδί. Και Ναι. προσπάθησε να το εξηγήσει κάτι. Περί θέμα προπόνησης. Το παιδί του άλλο νόμιζε ότι κάνει σκληρή προπόνηση και έλεγε του ο δικός του ότι είναι σκληρή προπόνηση του. Και λέω του δεν πρόκειται να σε καταλάβει. Διότι σαν να γελαλώσω ότι πεινώ και άλλος δίπλα μου λιμόχτωνα μπορεί καν να κοιμηθεί που είναι πεινά και σου λέω εγώ πεινώ επειδή απλά περιμένω μισή ώρα για να φάω το επόμενο μου γεύμα. Ναι. Μπορώ να καταλάβω πως πεινά ο άνθρωπος εφόσον Ναι. δεν το έχω ζήσει. Οπότε Μπράβο. μην του πεις προπόνησες σκληρά. Ναι. Του δάμε, θα θέλω ακόμα μια επανάληψη. Δάμε, καθοδήγα το. Ναι. Άμα δεν το ζήσεις, άμα δεν ξέρεις τι είναι το Άμα συναίσθημα δεν πώς ξέρεις το συναίσθημα, είναι δύσκολο να το... δεν ξέρω ότι άμα είμαι calm να κάνω καλή. Εγώ συνδέω, ξέρεις, Ναι. Μακαβέλη motivation, α, ου,
Και να Να πηγαίνω με το αυτοκίνητο και να οδηγώ όπως το ναι, ο παλιό. Μποεντία να στρέφει μες στους καλάθους. Ναι. Με τούτα που... και, λάθος. Είναι όπως τούτο που είπατε πριν, που ελαλούσε ότι θωρείς τους bodybuilders που να σου κάνουν full day of eating ή τη ρουτίνα τους μες τη μέρα και κάνουν έτσι έτσι, αλλά δεν να λύσω ότι έτσι έτσι έτσι. Να. Τα behind the scenes που θέλουμε. Ναι. Εγώ δεν ξέρω ότι άλλος τρέφει μες στον καλάθο γιατί πήγαν να το φιλμάρουν. Και ότι είναι κάθε φορά έτσι. Και εγώ πήγαινα να κάνω κάθε φορά έτσι. Κάθε φορά να στρέψω μες στον καλάθο. Κάθε φορά πεθάνω, ας πούμε. Χάρηκα που το είδα ότι κάμνες με 75 μιλιγκράμμ καφεΐνη η προπόνηση. Καλό επιτέλους. Να Τι το. κάναμε, κλείσαμε. Πού σε ρε, όχι δεν το κλείσαμε. Όχι, σε Περιμέναμε περιμένω. να καληνυχτήσουμε. Ήρθα για το κλείσιμο. Τίποτα, με το iPhone με βάλατε και πήρα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, Έλεγε τώρα ο Στέγιος ότι ήταν εθισμένος. Δηλαδή είχε συνδέσει στο μυαλό του αυτό το feeling, ρε φίλε, του να μπει στο γυμναστήριο τενταρισμένος με 300 μιλιγκράμμ καφεΐνης και τα λοιπά. Και είχαμε μια συζήτηση την προηγούμενη φορά και του έχω πει ότι εγώ παίρνω ένα double espresso πριν την προπόνηση, 75 λοιπόν, μιλιγκράμμ, και κάνω άποψη. μια χαρά προπόνηση. Και είναι το Άποψη πάνω σε αυτό, είσαι ολόσωστος. Είναι αυτό που λέγαμε το choose your poison και το χωρίς κέρδη κέρατα. Εντάξει. Όταν είσαι enhanced αθλητής και παίρνεις πράγματα που έμεσα ή άμεσα κοπανάνε τον Β1, εντάξει, μέσω του ανδρενεργικού συστήματος που συνέχεια η παλιά σκυλώσα μας να λέμε και παίρνουμε το λομπιβόν και τα λοιπά που κάνουν τα ανδρογόνα, δεν γίνεται να μου κοπανάς τον Β1 με διαγερτικάκια από πάνω. Και δεν είναι ότι θα σου προσφέρουν παραπάνω gains. Δεν είναι, γι' αυτό είναι και χωρίς κέρδη κέρατα. Να πω ότι δεν Ακριβώς. έχεις. Δηλαδή είναι εντελώς χαζό και αυτό. Όχι, συγγνώμη που σε διακόπτω, αλλά όχι μόνο δεν θα σου προσφέρουν κάτι, μπορεί να είναι και αντίθετο. Δηλαδή, εγώ έχω παρατηρήσει ότι Του κόβει τι αναπνοές, ρε φίλε. ναι, το performance είναι πιο χαμηλό actually. Είναι on πολύ πιο paper. χαμηλό. Πιο χαμηλό όταν είμαι τεντωμένος. Θέλει τόσο όσο ένα εσπρεσάκι είναι υπεραρκετό, παιδιά. Ένα εσπρεσάκι. Από την περίοδο που ανέβηκαν οι δόσεις, που άρχισα να ασχολούμαι λίγο πιο σοβαρά με το bodybuilding, ανέβηκαν οι δόσεις για τα δικά μου δεδομένα, δεν ξανακούμπησα νητρικό. Έχω να πιω νητρικό, φίλε, μια δεκαετία. Κυριολεκτικά αυτό που λένε πραγματικότητα. Με stimulants εννοείς. Το νητρικό εννοείς το pre-workout που θα Το είναι... pre-workout, ή άμα θα βάλω, μπορεί να βάλω το 1 τρίτο του σκούπ, ρε φίλε. Ναι. Τρίτο του σκουπ. Δηλαδή, κοιτάω. Ή non-steam, να βάλεις ένα pump formula, ας πούμε. Ακριβώς, τον άλλο το άλλο. Ναι, Εμείς μιλάμε ναι. για τα διηγητικά τώρα. Ναι. Μιλάμε για τα διηγητικά. Δεν χρησιμοποιώ Όταν- καθόλου εγώ καφέ. Καφέ. Η συζήτηση ήταν ότι εγώ είχα μάθει να μπαίνω φόρτσα. Και μετά που ξεκίνησα και τον εμπίβολο και μου είχε σταματήσει, περιορίσει το Β1 υποδοχεία και ήμουν και καλύτερα. Είχα βγει και TRT και βγήκαν και τα Το cleanse. στρες, το στρες καλύτερο. Το Διαχείριση. στρες, ναι, μείωνε αρκετά το στρες λόγω αυτού. Και κατάλαβα τι σημαίνει ηρεμία. ηρεμία και πήγαινε να κάνω προπόνηση ήρεμος. Από τότε δεν το έχω ξαναλλάξει. Ενώ βλέπω ότι δουλεύει κάνω καλή εκλεκτικά. προπόνηση χωρίς να πηγαίνω τεντωμένος. Δουλεύει εκλεκτικά, παιδιά. Πάει και δεσμεύει τον Β1 μέχρι τα 5 mg και τον Β2 τον αφήνει εντελώς ελεύθερο. Δεν τίθεται θέμα να κόψει λιπόλυση και τέτοια ή με το κλέν, ας πούμε, δουλεύει καλά, θεωρώ, κατά τη γνώμη μου. Πάρα πολύ καλά. Σε αυτούς που θέλουν να την κάνουν την μαλακία με το κλέν, τέλος πάντων. Που δεν τα γουστάρω εγώ αυτά, αλλά οκ. Εννοείς ότι όταν έχουν το κλέν και παίρνεις και ένα εμπίβολο, Ναι, αφού πάρεις το τον κλέν υποδοχεία. πιάνει το Β2, δουλεύει εκλεκτικά στον Β1. Δεν επηρεάζει τον Β2 που πάει η κλεβουτερόλη. Ναι. Η κλεβουτερόλη κάνει παιχνίδι μέσω του Β2. Ναι, τον δεν σου εμπίβολο καίει είναι στο λίπος Β1. Του αγώνες. Δεν σου καίει λίπος μέσω του αυξημένου heart rate το κλέν τόσο πολύ όσο φημολογείται. Έχει άλλη δράση ο Β2. Στη λοιπόν. Ναι, ο Β1 είναι σε Δεν ξέρω, αν κάνω λάθος, νεφροκαρδία διορθώστε με. και ο Όχι, άλλος είναι σωστό. σε σηκώτια. Ολόσωστος είσαι, ναι. Ναι, Δεν ναι, είναι ναι. η αύξηση του heart rate μόνο που η κλεμβουτερόλη σε κάνει και λίπος. Άμα ήταν έτσι, ρε φίλε, εντάξει, ξέρουμε να ανεβάσουμε heart rate. Και με άλλους τρόπους. Ναι. Ακριβώς. Λοιπόν, guys, νομίζω ήρθε η ώρα να καληνυχτήσουμε. Το podcast πήγε πολλά ωραία. Νομίζω είπαμε... Θεωρείτε ότι υπάρχει κάτι στο κομμάτι του health longevity που δεν υπόθηκε? Νομίζω τα είπαμε όλα.
Κοίτα, εγώ σε αυτά, επειδή είμαι τελειομανής και ψυχαναγκαστικός, σίγουρα υπάρχουν 100 Τώρα κάτι. ο Γιάννης Για σκέφτηκε μένα άλλα 10 έχουν πράγματα. ανοίξει 30 καρτέλες. Next time, Γιάννη, πράγμα πες μου. Πήγαινε επιθετικά πριν. Εξηγήσε. Δεν ήξερα ακριβώς γιατί θα μιλήσουμε ακριβώς και δεν τα είχα βάλει σε μια σειρά στο μυαλό μου και με πιάσε την ανύποπτη έτσι όπως μπήκες κατευθείαν και λέω δεν ήξερα τι να πρωτοπώ. Τα πάμε ανακατεμένα, ρε φίλε. Δεν κάθισα να πω 1, 2, 3. Δηλαδή τώρα που μιλάμε μου έχουν ανοίξει 30 καρτέλες, να ξέρεις. Εντάξει, φίλε, δεν κάνουμε διάλεξη εδώ. Podcast είναι. Τα πάμε. Podcast παρέστικο είναι. Ναι. Ακριβώς, ακριβώς. Αν θέλαμε να κάνουμε διάλεξη, θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Όποιον τον ενδιαφέρει, μπορεί να δει και τα υπόλοιπα podcast, να μας έχει καλά ο Θεός, να κάνουμε κι άλλα και ό,τι δεν είπαμε θα αναφερθεί ή αυτά θα αναφερθούν ακόμα πιο αναλυτικά ή πιο σωστά τέλος πάντων. Perfect. Εδώ, μείνετε συντονισμένοι. Για άλλα podcast. Άλλα podcast. Episode 8, the end. See you next week. Next week. Ναι.